Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλό μήνα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή της TV100 για τις ευρωεκλογές. Μέσα από την σημερινή συζήτηση θα γνωρίσετε 5 ακόμη υποψηφίους ευρωβουλευτές, οι οποίοι για πρώτη φορά από το 1979 που καθιερώθηκε η άμεση εκλογή για την ανάδειξη μελών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ζητούν το δικό σας σταυρό προκειμένου να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα στις Βρυξέλλες για τα επόμενα 5 χρόνια. Οι φετινές ευρωεκλογές λοιπόν έρχονται με βασικό στόχο τη μείωση του δημοκρατικού ελλείμματος εντός των θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για το οποίο πολλοί έχουν κάνει λόγο, και αυτό επειδή εκτός από το Σταυρό σε εθνικό επίπεδο εφαρμόζεται για πρώτη φορά η συνθήκη της Λισαβόνας που τέθηκε σε ισχύ την 1η Δεκεμβρίου του 2009. Προβλέπει λοιπόν πως το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο θα αποφασίζει για το πρόσωπο που θα αναλάβει την Προεδρία της Κομισιόν βάσει των αποτελεσμάτων αυτών ακριβώς των ευρωεκλογών της 25ης Μαΐου. Αρκετά όμως με τις καινοτομίες της εκλογικής διαδικασίας, πάμε αμέσως να γνωρίσουμε τους απόψινούς μας καλεσμένους. Αριστερά μου κάθεται ο υποψήφιος ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Βενιαμίν Καρακοστάνογλου. Καλώς ήρθατε κύριε Καρακοστάνογλου. Καλησπέρα κύριε Στεριάδου, σας ευχαριστώ. Δίπλα του ο κύριος Χρήστος Λάσκος, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα. Δεξιά στο τραπέζι ο κύριος Κώστας Αργυρός, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το Ποτάμι. Καλησπέρα και από μένα. Και ο κύριος Ιωάννης Βαλερής, υποψήφιος ευρωβουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και οι 4 απόψινοί μας καλεσμένοι είναι υποψήφοι οι οποίοι δεν έχουν προηγούμενη εμπειρία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, πρώτη φορά διεκδικούν την εκλογή τους, και για τον λόγο αυτό θα ήθελα να ξεκινήσω με την ερώτηση που συνήθως κάνω, γιατί θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό αυτού του στοιχήματος, και αυτό το στοίχημα έχει να κάνει με το πώς θα πείσουμε τους εκλογείς να συμμετάσχουν στη διαδικασία. Ειδικά μέσα από αυτή την χρονική συγκυρία που σαφέστατα είναι πολύ εύκολο κάποιος να γυρίσει την πλάτη του στην Ευρώπη. Κύριε Καρακοστάνογλου, θεωρείτε ότι ο βασικός σας αντίπαλος είναι η εποχή? Σίγουρα η κόπωση που προκαλούν οι 3 αυτές εκλογικές διαδικασίες, 2 την πρώτη Κυριακή, οι οποίες εν μέρει θα επαναληφθούν και τη δεύτερη, και οι ευρωεκλογές, μπορεί να αποθήσουν τον κόσμο από το να συμμετάσχει κυρίως στη δεύτερη. Η οικονομική δυσκολία που πέρασε ο τόπος και που ελπίζουμε ότι φτάνει στην ολοκλήρωσή της, τουλάχιστον με την έντονη φάση της, επίσης απογοητεύει τον κόσμο, τον αποθαρρύνει, αλλά ταυτόχρονα για μένα, εάν οι ενεργοί πολίτες σκεφτούν ότι μέσα από το σταυρό τους, την ψήφο τους, την επιλογή τους για τους εκπροσώπους τους, ενδεχομένως στο μέλλον να μην γίνουν τα λάθη σε επίπεδο και κομμάτων και προσώπων όμως, τα οποία έφεραν τη χώρα σε αυτή την κατάσταση, να το δουν πιο υπεύθυνα, και αυτή είναι η δική μου συμβουλή προς αυτούς, προς όλους τους συμπολίτες μας, να πάνε να ψηφίσουν και τις 2 Κυριακές, αφού μελετήσουν τα προγράμματα των κομμάτων, τα βιογραφικά των υποψηφίων και διαλέξουν με πολλή υπευθυνότητα και προσοχή αυτούς που θα στείλουν να τους εκπροσωπήσουν, ιδιαίτερα μάλιστα στην Ευρώπη. Κύριε Λάσκο, η αποχή πολλές φορές, ωστόσο, είναι και πολιτικό μήνυμα προς τα κόμματα κυρίως. Και ειδικά στις ευρωεκλογές είναι ίσως το μέσο με το οποίο οι πολίτες δείχνουν την αγανάκτησή τους και για την κυβερνητική πολιτική. Ναι, είναι ένα πολιτικό, αντιπολιτικό μήνυμα στην πραγματικότητα. Έχει αυτή τη διάσταση, αλλά νομίζω ότι οι εκλογείς θα πρέπει να καταλάβουν καλά ότι αυτά που παίζονται αυτή την περίοδο είναι εξαιρετικά κρίσιμα. Θα καθορίσουν το μέλλον για μεγάλο διάστημα μπροστά. Για την Ελλάδα χάθηκε μια ευκαιρία το 2012 στις διπλές εκλογές και νομίζω ότι δίνεται σήμερα μια δυνατότητα να ξαναπιάσουμε αυτή την ευκαιρία. Άρα είναι εξαιρετικά κρίσιμο κυρίως για τις πληττόμενες κοινωνικές ομάδες που περισσότερο απέχουν να έρθουν στις εκλογές, να πάρουν μέρος σε αυτές. Να θυμίσουμε εδώ βέβαια, δεν πρέπει να το αφήσουμε νομίζω ασχολίαστο, ότι υπήρξε μια μεθόδευση από μέρους της κυβέρνησης που έκανε τα πράγματα ακόμη δυσκολότερα. Θέλετε να μας πείτε τι ακριβώς εννοείτε με τη λέξη αυτό που μεθόδευση? αφορά το πότε γίνονται οι ευρωεκλογές. Δηλαδή, ο εισηγητής του νόμου με βάση τον οποίο πηγαίναμε, ο κ. Ραγκούσης, έχει τοποθετηθεί με μεγάλη σαφήνεια. Οι εκλογές έπρεπε να γίνουν μαζί την πρώτη Κυριακή και τότε τα πράγματα θα ήταν πολύ διαφορετικά ίσως. Η κυβέρνηση επέλεξε να πάμε τη δεύτερη Κυριακή, όπως επέλεξε και το Σταυρό. Και στις 2 περιπτώσεις ισχυρίζομαι ότι πρόκειται για μεθόδευση η οποία θεωρεί, νομίζω ότι δεν θα επιβεβαιωθεί τελικά μέσα από την κινητοποίηση του τελευταίου μήνα, ότι την ευνοεί.
πολιτικά. Μάλιστα. Κύριε Αργυρέ, το ποτάμι αποτελεί τη νέα επιλογή για τους ψηφοφόρους. Μία επιλογή, ωστόσο, που έχει αφήσει πολλά ερωτήματα αναπάντητα ως προς το περιεχόμενο των θέσεων. Θεωρείτε ότι αυτό θα αποτελέσει τροχοπέδι για την εξέλιξη του ποταμιού? Ναι, θα σας πω. Να πω καταρχήν ότι η αποχή δεν είναι κάτι καινούριο στις ευρωεκλογές. 50% περίπου είχαμε. 52 είχαμε συμμετοχή την περασμένη φορά. Επειδή αποχή. ασχολούμαι με τα ευρωπαϊκά θέματα και έτυχε το 9 να είμαι στην Πράγα και το 4 στη Βαρσοβία. Στην Πολωνία ψήφισαν κάπου 20% και στην Τσεχία 25%. Άρα δεν είμαστε η χειρότερη χώρα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Υπάρχουν χειρότερες. Βέβαια, ένας λόγος που γεννήθηκε, αν θέλετε, και το ποτάμι είναι ότι εμείς θέλαμε να δώσουμε φωνή, θέλαμε να δώσουμε και μια πρόταση, φιλοευρωπαϊκή πρόταση, υπέρ της Ευρώπης, σε ανθρώπους που έβλεπαν τις ευρωεκλογές και γενικά τις εκλογές και γενικά την πολιτική με μια διαφορία, με μια απάθεια. Σε ανθρώπους που είπαμε ότι υπάρχει και ένας άλλος τρόπος, ένας άλλος δρόμος και εμείς που δεν είχαμε ασχοληθεί με την πολιτική θέλουμε να το κάνουμε, θέλουμε να μπούμε στην πολιτική, γιατί ακριβώς τα παραδοσιακά κόμματα δεν μπορούν να εκφράσουν πια ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας, το δείχνουν και τα εκλογικά αποτελέσματα αν θέλετε, αλλά και οι δημοσκοπήσεις που μονίμως βγάζουν μια τρομερή δυσαρέσκεια και για την κυβέρνηση και για την αντιπολίτευση και βγάζουν και μονίμως ένα πολύ μεγάλο κομμάτι αναποφάσεις των ψηφοφόρων. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις θέσεις μας, εμείς τοποθετηθήκαμε καταρχήν για τις ευρωεκλογές. Βγάλαμε ένα πρόγραμμα που έχει συγκεκριμένα πράγματα, θα τα συζητήσουμε ελπίζω στη συνέχεια. Είπα ότι είμαστε ένα φιλοευρωπαϊκό κόμμα, είπα ότι βλέπουμε τη θέση μας μέσα στην Ευρώπη. Είναι προφανές, όλοι το λένε, από τους χριστιανοδημοκράτες μέχρι τους πράσινους και τους κομμουνιστές φυσικά, ότι αυτή η Ευρώπη έτσι όπως λειτουργήσε τα τελευταία χρόνια, ξεχνώντας κυρίως αυτό που την έκανε να κυριαρχεί παγκοσμίως, αν θέλετε, σαν πρότυπο, δηλαδή το κοινωνικό κράτος, έμοιασε να το ξεχνάει, έμοιασε να αρχίσει να το διαλύει και ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχιστεί πια. Κάτι πρέπει να αλλάξει, συμφωνούν όλοι. Πιστεύω ότι οι ευρωβουλευτές, πολύ σωστά το είπε ο κ. Καρακοστάνογλου, θα πρέπει οι ψηφοφόροι να τους δουν καλά, να στείλουν ανθρώπους με καλά βιογραφικά, με εμπειρία και με όρεξη. Γιατί πιστεύω και εγώ, όπως και ο κ. Λάσκος, ότι θα είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος του Ευρωκοινοβουλίου την επόμενη πενταετία. Μιλάμε για έναν αναβαθμισμένο ρόλο σε κάθε περίπτωση. Σιγά σιγά πάει να γίνει πραγματικότητα ο μεγάλος στόχος. Εντάξει, έτσι γίνεται στην Ευρώπη συνήθως με μικρά βήματα και δύσκολα. Ναι. Ο χρόνος γενικά είναι ο μεγαλύτερος αντίπαλος στην Ευρώπη, όπως έχουν πει πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ζουν και εργάζονται εκεί, η γραφειοκρατία κτλ. Κύριε Βαλερή, οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν είναι καινούργια πολιτική δύναμη, έχει δώσει δείγματα γραφής. Ωστόσο, φαίνεται ότι προς το τελευταίο διάστημα αρχίζει και απομακρύνεται, δημοσκοπικά τουλάχιστον, από την αρχική της θέση. Θεωρείτε ότι το πολιτικό διακύβευμα αυτών των ευρωεκλογών θα ευνοήσει ή όχι τους ανεξάρτητους Έλληνες? Κυρία Αστηριάδη, ευχαριστώ. Επαναλαμβάνω για την πρόσκληση. Χριστός Ανέστη και ευχές σε όλους τους συνυποψηφίους μου. Όχι μόνο του κόμματός μας, αλλά και του πάνελ. Καταρχάς, πιστεύω ότι οι δημοσκοπήσεις, οι οποίες αυτή τη στιγμή δείχνουν τους ανεξάρτητους Έλληνες σε κάποια πτώση, δεν θα αποδειχθεί στην κάλπη. Εμείς γυρνάμε όλη την Ελλάδα, μιλάμε με τους ανθρώπους και βλέπουμε ότι το ρεύμα σε εμάς δεν έχει φύγει. Ίσα-ίσα θα έλεγα ότι αν φεύγουν 2, έρχονται άλλοι 15. Και θα αποδειχθεί αυτό στην κάλπη. Καταρχάς, οι ευρωεκλογές, όπως όλα τα κόμματα, έτσι και τους ανεξάρτητους Έλληνες, τους ενδιαφέρει. Τους ενδιαφέρει να στείλουμε αντιπροσώπους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ανθρώπους νέους, ανθρώπους με όρεξη για να αναδείξουν τα προβλήματα πρωτίστως της Ελλάδος. Εμάς μας ενδιαφέρουν τα προβλήματα της Ελλάδος. Η Ευρώπη έχει τα δικά της μεγαλοσχέδια, αλλά η Ελλάδα είναι ένα μικρό κράτος. Αλλά θέλουμε κάποια στιγμή και η Ελλάδα να είναι και στα αλήθεια ισότιμο μέλος, όχι μόνο στα χαρτιά. Ακούμε για τον Νότο, ο φτωχός Νότος, οι φτωχές χώρες, αλλά εμείς μπορεί να είμαστε φτωχοί στα χρήματα, αλλά είμαστε μεγάλοι στις ιδέες. Σε ποιο επίπεδο πιστεύετε ότι η Ελλάδα έδειξε ότι δεν είναι ισότιμο μέλος? Όλες οι αποφάσεις, αγαπητή κυρία, πηγαίνουν από τον όμιλο πέριξη της Γερμανίας. Είτε λέγεται Φιλανδία, είτε λέγεται Αυστρία και φυσικά ο λόγος της Ελλάδος δεν είναι ισότιμος. Μπορεί να είναι στα χαρτιά, αλλά δεν είναι στην πραγματικότητα. Αν θα δείτε, όλες οι αποφάσεις βγαίνουν σε κεντρικό επίπεδο και η γνώμη της Ελλάδος δεν μετράει στην πραγματικότητα. Εμείς αυτό το πράγμα θέλουμε να το ανατρέψουμε όσο μπορούμε. Και πιστεύω και τα καινούργια κόμματα που βγήκαν στο πολιτικό σκηνικό και αυτοί θα προσπαθήσουν να ανατρέψουν αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι
αρκετά υποστήκαμε όλες αυτές τις θυσίες. Καιρός είναι να ανατραπεί. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα προσπαθήσουν γι' αυτό προς το καλύτερο. Νομίζω, κύριε Καρακοστάνογλου, ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που είχε να αντιμετωπίσει η Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στις Βρυξέλλες συνολικά το τελευταίο διάστημα, ήταν ότι εκτός από το ότι έπρεπε να πείσει τους εταίρους να βοηθήσουν να βγούμε από αυτή τη δυσχερή θέση στην οποία είχαμε βρεθεί, έπρεπε να πείσει τους Ευρωπαίους και ότι οι Έλληνες δεν είναι τεμπέληδες, ότι οι Έλληνες είναι εργατικοί και ό,τι συνέβη από ατυχείς χειρισμούς των κυβερνήσεων. Θεωρείτε ότι το έργο σας στην Ευρωβουλή θα είναι πιο εύκολο τώρα που αποδείξαμε ότι με τα μέτρα τα οποία έχουν ληφθεί, αν μη τι άλλο, οι Έλληνες φαίνεται να έχουν συμμορφωθεί? Κοιτάξτε, σίγουρα η κακοδιοίκηση πολλών δεκαετιών, με την έννοια του λαϊκισμού, της κακής σχέσης αντιπολίτευσης και συμπολίτευσης, με την έννοια ότι η αντιπολίτευση οθούσε την εκάστοτε κυβέρνηση. Σε αυτό κανείς μπορεί να πει ότι υπήρχαν διακυμάνσεις. Πάντως, για λόγους πολιτικού κέρδους δεν ακολουθούσε ορθολογικές πολιτικές και δεν βοηθούσε την κυβέρνηση να πάρει τα κατά καιρούς εκείνα δύσκολα μέτρα, τα οποία θα βοηθούσαν σε μια υγιή οικονομική ζωή. Ο λαός συχνά παρασύρθηκε κι αυτός, αλλά την ευθύνη πιστεύω την έχουν κυρίως οι ταγοί, οι ηγεσίες. Από εκεί και πέρα, μέσα από τις θυσίες που υπέστη ο λαός μας και την ανώμαλη, θα έλεγα, προσγείωση στην πραγματικότητα που βιώσαμε τα τελευταία 4-5 χρόνια, υπήρξε μία εξυγίανση και στο μυαλό μας και ελπίζω σταδιακά στους θεσμούς και στις γνωστές διαρθρωτικές αδυναμίες της ελληνικής οικονομίας. Αυτό είναι πια ορατό στην Ευρώπη και βλέπουμε ότι οι αξιολογήσεις μας από τις εφημερίδες που μέχρι πριν 1-2 χρόνια μας έφτυναν, ας το πω έτσι, ή μας ασκούσαν σφοδρή κριτική και κακόπιστη συχνά, είναι εντελώς διαφορετικές. Οι ίδιες οι αγορές το έδειξαν πρόσφατα 2 φορές και νομίζω ότι και τις αναποκωδικοποιήσει κανείς ή απλά και αν διαβάσει τις δηλώσεις της κυρίας Μέρκελ, του κυρίου Όλι Ρεν, του ενός του άλλου κοινοτικού αξιωματούχου, θα δει ότι σίγουρα το κλίμα έχει αλλάξει. Με αυτή την έννοια έχετε δίκιο. Οι ευρωβουλευτές, οι οποίοι θα αναδειχθούν από τις προσεχείς εκλογές, θα έχουν τουλάχιστον σε σχέση με τα τελευταία 5 χρόνια ένα ευκολότερο καθήκον και ίσως, εφόσον πείσουμε ότι οι αλλαγές δεν είναι επιφανειακές και θα έχουν διάρκεια, μπορεί η όλη αντιμετώπιση μας να είναι καλύτερη. Αλλά βέβαια το θέμα είναι, κυρία Στεριάδου, ότι και η ίδια η Ευρώπη απεδείχθη ότι είχε προβλήματα, ότι δεν είχε προβλέψει, αν θέλετε, καταστάσεις σαν και αυτές της Ελλάδος, της Ιρλανδίας, του Ευρωπαϊκού Νότου και χρειάζεται θεσμικό πλαίσιο. Ξεκίνησε να το κάνει με το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας και άλλα μέτρα. Προβληματίζεται ίσως για το ευρωπαϊκό ομόλογο και την έκδοσή του και γενικά νομίζω ότι η Ευρώπη πράγματι σε αυτή την καμπή πρέπει να ξαναδεί λίγο το θέμα της εμβάθυνσης της οικονομικής και πολιτικής ολοκλήρωσης και ταυτόχρονα να ξαναδεί το σύνολο του πού κατευθύνεται το ευρωπαϊκό ενοποιητικό εγχείρημα, το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι η πρώτη φορά παγκοσμίως στην ανθρώπινη ιστορία που έγινε κάτι τέτοιο. 28 κράτη-έθνη για την ώρα και 500 εκατομμύρια πολιτών Ευρωπαίων ενώνονται σταδιακά και αυτό γίνεται και συνειδητά και αυτές οι άμεσες εκλογικές διαδικασίες από το 1979 βοηθούν πάρα πολύ. Θα σας διακόψω γιατί στην πορεία της συζήτησης θα εξετάσουμε όλα αυτά τα θέματα. Κύριε Λάσκο, επειδή πηγαίνω έρχομαι αρκετά συχνά στις Βρυξέλλες, μετά τις εκλογές του 2012, από τον ταξιτζή που με πήρε από το αεροδρόμιο μέχρι τον αντιπρόεδρο της Κομισιόν που έτυχε να συναντήσω εκείνη την περίοδο, τον κύριο Ταγιάννη, όλοι ρωτούσαν με φόβο «Who is Tsipras?». Ο λόγος ήταν ότι η εντυπωσιακή εμφάνιση του ΣΥΡΙΖΑ στις εθνικές εκλογές και οι θέσεις περί εξόδου από το ευρώ είχαν τρομάξει τους εταίρους. Σήμερα, 2 χρόνια μετά, ο ΣΥΡΙΖΑ φαίνεται να έχει αλλάξει γραμμή πλεύσης ή άρχισε ενδεχομένως να βλέπει το ενδεχόμενο να ήταν όντως επικίνδυνη η πολιτική εκείνη που πήγε να ακολουθεί στην αρχή της πλήρους ρήξης με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποια πιστεύετε θα είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ στην νέα Ευρωβουλή?
Να ξεκινήσω λέγοντας ότι με κάνετε πολύ χαρούμενο με αυτό που μεταφέρατε. Το γεγονός ότι φοβόταν από τον ταξιτζή μέχρι τον αντιπρόεδρο είναι πολύ ευχάριστο. Όντως η εκτόξευση του ΣΥΡΙΖΑ πολιτικά ήταν ένα συμβάν πολύ μεγάλη σημασία για ολόκληρη την Ευρώπη και αποδεικνύεται και από τέτοιου τύπου σχόλια. Θέλω να πω όμως το εξής: ο ελληνικός λαός δεν έχει να απολογηθεί σε κανέναν, ούτε να δώσει μαθήματα σε κανέναν. Η κρίση η οποία είναι παγκόσμια καπιταλιστική κρίση, ξεκίνησε, να σας θυμίσω, από τις ΗΠΑ. Η αναφορά στις αγορές θα σταματήσει λίγο, γιατί οι αγορές αποδείχτηκαν η μεγαλύτερη ανόητη της παγκόσμιας ιστορίας. Θα σας θυμίσω ότι όλοι όσοι κατέρεαν, μια εβδομάδα πριν είχαν 3α πριν καταρρεύσουν, με τη Lehman Brothers ως πολύ χαρακτηριστική. Δεν δίνω καμία σημασία στις αγορές, λοιπόν. Είναι εντελώς αδιάφορη η αξιολόγηση που κάνουν. Είναι επί τούτου. Θα σας πω, είναι επί τούτου αξιολόγηση, επειδή αναφέρθηκε ως δείκτης για το αν πάμε καλά ή δεν πάμε καλά. Δεν είναι καθόλου δείκτης. Τίποτα απολύτως δεν σημαίνει το συγκεκριμένο. Και έχει αποδειχτεί πολλές φορές στην ιστορία. Λέω το εξής, λοιπόν: δεν έχουν να δώσουν κανένα λόγο. Η κρίση ήταν παγκόσμια, ξεκίνησε από τις ΗΠΑ, από ένα νεοφιλελεύθερο δηλαδή πλαίσιο, και στην Ευρώπη ξέσπασε με τον άγριο τρόπο, τον εξαιρετικά άγριο με τον οποίο υποστήκαμε εμείς αυτή την κρίση, λόγω του τεράστιου τραπεζικού προβλήματος της Ευρώπης και όχι λόγω κάποιου ειδικού ελληνικού προβλήματος. Αυτό που σας ρώτησα, ωστόσο, είχε να κάνει με την αλλαγή πολιτικής. Το έξω από το ευρώ έγινε, θέλουμε να σώσουμε το ευρώ μέσα στο ευρώ. Όχι, υπάρχει τεράστια παρεξήγηση. Το έξω από το ευρώ δεν υπήρξε ποτέ ως τοποθέτηση του ΣΥΡΙΖΑ. Το σύνθημα του ΣΥΡΙΖΑ που παραμένει το ίδιο είναι καμιά θυσία για το ευρώ. Είναι πολύ διαφορετικό από το έξω από το ευρώ. Εμείς λέμε ότι θέλουμε να εφαρμόσουμε μια ριζοσπαστική πολιτική για τα ευρωπαϊκά και για τα δικά μας θέματα τα ελληνικά, στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, σε συμμαχία με τις εργατικές τάξεις της Ευρώπης, με τις χώρες του Νότου κτλ. Δεν έχει αλλάξει κάτι στη θέση. Είναι εξίσου ριζοσπαστική όσο ήταν και το 2012. Αν φοβόταν κάτι τότε, επομένως, οι Ευρωπαίοι, καλά θα κάνουν να το φοβούνται και σήμερα. Δεν έχουμε μετατοπιστεί σε σχέση με το συγκεκριμένο. Θέλω όμως να ολοκληρώσω την προηγούμενη σκέψη, γιατί είναι κρίσιμη, νομίζω. Κοιτάξτε λίγο. Οι γερμανικές τράπεζες ήταν το θέμα το 2008-2009. Οι γερμανικές τράπεζες και οι γαλλικές από πίσω σώθηκαν με το ελληνικό πρόγραμμα. Το να λέμε τώρα ότι αυτού του τύπου τα κόλπα στην κυριολεξία να τα θεωρούμε και πολύ καλή πορεία συμμόρφωσης ημών, είναι στο όριο του εθνικού εξανθρωποδισμού κυριολεκτικά. Εμείς λέμε με μεγάλη σαφήνεια ότι είμαστε με τοπικά απέναντι σε αυτή την πολιτική, κατέστρεψε συνειδητά τη χώρα, την έκανε πείραμα, έτσι ώστε να εφαρμοστεί και στις υπόλοιπες χώρες στην Ευρώπη στη συνέχεια, και ελπίζουμε ότι το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών θα δώσει την αφορμή, την εκκίνηση, έτσι ώστε να πάψει αυτή η πολιτική να εφαρμόζεται και να πάμε σε μια ριζοσπαστικά διαφορετική πολιτική. Μάλιστα. Μπαίνω στον πειρασμό να σας ρωτήσω ποια θα είναι αυτή η πολιτική, αλλά θα το πούμε στη συνέχεια. Θέλω να πάω στον κύριο Αργυρό και να τον ρωτήσω αν τα δείγματα που είχαν δώσει αρκετά κόμματα της χώρας μας, τα αντιευρωπαϊκά, τα ευρωφοβικά πολλές φορές, δυσχεραίνουν τη διαπραγμάτευση σε βαθμό που ίσως ευθύνεται και αυτό μέχρι κάποιο σημείο στην τύχη που είχαν τα προγράμματα. Κατάλαβα. Ναι, κοιτάξτε, εγώ από την εμπειρία που έχω ως δημοσιογράφος, έχω καταλάβει ότι στην Ευρώπη δεν πας ούτε ως ζητιάνος, ούτε πας όμως με τη λογική ότι πρέπει να συγκρουστώ οπωσδήποτε. Και σε αυτό είναι το σημείο, γιατί πολλά από αυτά που είπε ο κύριος Λάσκος συμφωνώ, αλλά εκεί είναι το σημείο που διαφωνούμε ίσως και με τον κύριο Λάσκο. Ναι, επειδή το λέτε με τοπικές συγκρούσεις και όλα αυτά. Αν συνεχίσει η ίδια πολιτική. Στο Ευρωκοινοβούλιο υπάρχει μια τεράστια παράδοση να γίνεται ένας διάλογος και να υπάρχει πάντα η αναζήτηση συμβιβασμών. Και το γεγονός ότι η Ευρώπη δεν λειτουργήσε σωστά, όπως όντως δεν λειτουργήσε, και είπε και εδώ ο κύριος Βαλερής νωρίτερα ότι πολλά αποφασίζονταν στο Βερολίνο και όχι στις Βρυξέλλες, ίσως έχει να κάνει και με το γεγονός ότι ακριβώς και το Ευρωκοινοβούλιο δεν είχε τόση δύναμη ή δεν μπόρεσε το Ευρωκοινοβούλιο έγκαιρα να παρέμβει και να λύσει κάποια προβλήματα που υπήρχαν. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι πραγματικά θα πρέπει να υπάρχει μια κυβέρνηση εδώ η οποία δεν θα φοβάται και δεν θα τη φοβούνται όμως κιόλας. Δηλαδή, μια κυβέρνηση που θα μπορεί να διαπραγματευτεί, μια κυβέρνηση που θα μπορεί πιθανότατα να ζητήσει κάποια πράγματα και όχι να περιμένει, ξέρω εγώ, από τους τροικανούς ή τους οποιουσδήποτε να μας πούν πώς θα αλλάξουμε το φορολογικό ή πώς θα αλλάξουμε οτιδήποτε στην Ελλάδα, να μπορεί να το σκεφτεί και μόνη της. Και απ' την άλλη, μια κυβέρνηση που δεν θα επιδιώκει να τη φοβούνται στην Ευρώπη. Γιατί κακά τα ψέματα, εγώ συνάντησα και ανθρώπους και αριστερούς στην Ευρώπη που περίμεναν πράγματα από τον κύριο Τσίπρα, πολλά. Και έχω την αίσθηση ότι δεν τα είδαν. Θέλω να πω δηλαδή ότι όταν βάζεις σαν στόχο σου πραγματικά να αλλάξεις την Ευρώπη ξεκινώντας από την Ελλάδα, για μένα,
κάθε ευκαιρία που θα υπήρχε να βγει ο κύριος Τσίπρας να μιλήσει στους Ευρωπαίους, να τον ακούσουν, να δουν το πρόγραμμά του, θα πρέπει να την εκμεταλλευτεί. Ανταυτού βλέπουμε να υπάρχει τώρα μια συζήτηση για το αν τον ειδοποίησαν έγκαιρα, να πάει στο debate ή δεν τον ειδοποίησαν. Δεν είναι για μένα η λύση να κλεινόμαστε οι αριστεροί με τους αριστερούς, να τα λέμε μεταξύ μας και να χαιρόμαστε, οι δεξιοί με τους δεξιούς να τα λέμε μεταξύ μας και να χαιρόμαστε. Τι καλός είναι ο Γιούνκερ, μπράβο, τι καλός είναι ο Τσίπρας, μπράβο. Η λύση είναι να μπορέσουμε, ειδικά εμείς οι Έλληνες που έχουμε και το μεγάλο πρόβλημα, να μπορέσουμε να σκεφτούμε μόνοι μας κάποια πράγματα, να δούμε την κοινωνία έξω που δεν περιμένει τσακωμούς. Η κοινωνία το λένε, νομίζω, το λένε και οι άνθρωποι στα καφενεία, το λένε και οι μετρήσεις. Η κοινωνία θέλει να δει, να υπάρξει μια συνεννόηση, να υπάρξει μια πρόταση πώς μπορούμε να βγούμε από αυτά τα αδιέξοδα που έχουμε πέσει τα τελευταία χρόνια. Άρα, για να κλείσω το ερώτημά σας, θεωρώ ότι πραγματικά δεν υπήρξε πάντοτε η καλύτερη διαπραγμάτευση. Θεωρώ ότι είναι κακό έτσι και αλλιώς μια κυβέρνηση. Το έχει ξεχάσει, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν το λέει τώρα. Μια κυβέρνηση που κερδίζει 50 έδρες μπόνους χάρη στον εκλογικό νόμο και έχει πλειοψηφία στη Βουλή, αλλά στην κοινωνία εκπροσωπεί, ξέρω εγώ, το 30-35%. Μια κυβέρνηση που εκπροσωπεί το 30-35% και το 60% τη βρίζει, είναι προφανές ότι δεν έχει και εσωτερικά τη στήριξη, αλλά και στο εξωτερικό δεν την παίρνουν πολύ σοβαρά, γιατί ξέρουν ότι αυτή η κυβέρνηση στηρίζεται σε πύληνα πόδια. Επειδή θέλω να αποφύγουμε να κρατήσουμε τη συζήτηση σε θέματα εθνικά, ελληνικά, γιατί το θέμα μας είναι η Ευρώπη αυτή τη στιγμή, το μόνο που θέλω να ρωτήσω τον κύριο Βαλερή είναι αν πιστεύει ότι αυτή η συνένεση, αυτή η συνεννόηση στην οποία αναφέρθηκε ο κύριος Αργυρός είναι εφικτή πλέον στην Ελλάδα, μετά από όλα αυτά που περάσαμε. Βεβαίως είναι εφικτή και πρέπει να είναι εφικτή. Εκ προημίου, εγώ πιστεύω ότι όλα τα κόμματα, όλα κυριολεκτικά τα κόμματα, είναι Έλληνες πατριώτες και αγαπούν την πατρίδα τους. Γιατί λοιπόν να μην συνενέσουν σε προβλήματα τα οποία θα μας φέρουν μπροστά στην Ευρώπη και θα καταλάβουν οι Ευρωπαίοι ότι είμαστε ένας λαός ενωμένος και όχι ένας λαός διαιρημένος. Τον διαιρημένο λαό εύκολα μπορείς να τον υποτάξεις με τον ένα ή τον άλλον τρόπο. Αν όμως καταλάβουν ότι όλοι εμείς οι Έλληνες είμαστε μια γροθιά, μας αντιμετωπίζουν διαφορετικότερα. Όταν βγαίνει ένας πρωθυπουργός και λέει ότι εμείς είμαστε ένα έθνος διεφθαρμένων, όταν ένας άλλος λέει ότι πάμε πολύ καλά ενώ ο λαός παίνεται, όταν ο ένας λέει ότι θα αλλάξουμε τα πράγματα εκ βάθρων, αυτά τα πράγματα οι Ευρωπαίοι τα βλέπουν με κάποια δυσπιστία. Και φυσικά βρίσκουν τον τρόπο μετά να μας χτυπήσουν όπου μπορούν. Γιατί και αυτοί, όπως κατάλαβατε, ακολουθούν κάποιες εντολές και πολλές φορές είναι εντολές μεγάλων τραπεζιτικών και πιστωτικών οίκων, οι οποίοι θέλουν να κερδίσουν. Γιατί λοιπόν να μην κερδίσουν σε ένα καταπατημένο λαό? Γι' αυτό λοιπόν εγώ συμφωνώ και θέλω να πιστεύω ότι όλα τα κόμματα πρέπει να βρουν ένα βηματισμό ώστε να μπορέσουμε να πάμε στην Ευρώπη, όσοι βουλευτές πάνε, και να είναι ενωμένοι. Δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί ένας, και είμαι σίγουρος ότι από οποιαδήποτε μεριά πάει, θα πει ότι εμείς διαφέρουμε από τους άλλους. Δεν διαφέρουμε καθόλου. Είμαστε Έλληνες πατριώτες. Οι Έλληνες πατριώτες πρέπει να είναι ενωμένοι και να αποδείξουν ότι δεν μας χωρίζουν τίποτα. Το πρόβλημα της Ελλάδος θα το λύσουμε μόνοι μας. Οι άλλοι ίσως μας υποβοηθήσουν, αλλά εμείς θα το λύσουμε μόνοι μας. Αυτό θα ήταν πολύ αισιόδοξη σκέψη. Κύριε Καρακοστάνογλου, τη στιγμή που η συζήτηση δυστυχώς στην Ελλάδα παραμένει μνημόνιο, αντιμνημόνιο, αν ακολουθεί νέο μνημόνιο, στην Ευρώπη η συζήτηση, και φάνηκε και στο debate των υποψηφίων πρόεδρων της Κομισιόν, είναι ανάπτυξη ή λιτότητα. Δηλαδή θέλω να πω ότι ενώ θα έπρεπε να συμμετάσχουμε σε ένα διάλογο πανευρωπαϊκό για το μέλλον της ευρωπαϊκής οικονομίας, κλεινόμαστε σε θέματα τα οποία αφορούν μόνο την Ελλάδα, αφορούν μόνο την Τρόικα. Θα ήθελα να μου πείτε αν ανησυχείτε ότι η απουσία της Ελλάδας από αυτόν τον διεθνή διάλογο, τον ευρωπαϊκό, γιατί δυστυχώς και οι πολιτικοί αρχηγοί και τα κόμματα κρατάνε σε εθνικό επίπεδο τη συζήτηση, αυτή η απουσία αν θα αποβεί μοιραία στο τέλος, γιατί βρισκόμαστε στην φάση της κατανομής του νέου προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε αλλαγές στην κατανομή των κονδυλίων μέσω του ΕΣΠΑ. Πιστεύετε ότι θα το πληρώσουμε ακριβά αυτό που συμβαίνει? Κοιτάξτε, σε έναν βαθμό είναι λογικό η ατζέντα της προεκλογικής διαδικασίας για τα ευρωπαϊκά ζητήματα να κινείται στο επίπεδο της οικονομίας, καθώς η Ελλάδα πέρασε μια πάρα πολύ μεγάλη, δύσκολη... Το επίπεδο της οικονομίας είναι και αυτό στο οποίο αναφέρομαι. Ναι. Εννοώ την εσωτερική πτυχή της οικονομίας, της κρίσης δηλαδή, στην οποία όμως η Ευρώπη έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Η Ευρώπη, παρά το ότι γίναν και λάθη
και υπήρξαν και υπερβολές και μαξιμαλισμοί σε αυτά που μας ζητήθηκαν, γενικώς μας στήριξε. Αν δεν υπήρχε η Ευρώπη, θα είχαμε κλειστά ATMs, θα είχαμε κουρεμένες καταθέσεις, θα είχαμε πάρα πολλά ζητήματα τα οποία άλλες χώρες εκτός της Ευρώπης και η Κυπριακή Δημοκρατία εντός της Ευρώπης τα εβίωσαν. Αυτό μην το ξεχνάμε. Επίσης να πούμε ότι πολλά από τα μέτρα τα οποία με κατεύθυνση εξυγίανσης μας επευλήθησαν έπρεπε από χρόνια να τα είχαμε λάβει οι ίδιοι. Την ίδια στιγμή όμως δεν εκμεταλλευόμασταν τα χρηματοδοτικά εργαλεία που προσφέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση Προφανώς, πέρα γιατί... από το μνημόνιο, ακριβώς γιατί κανένας δεν ασχολήθηκε στο να δώσει τη διέξοδο αυτή στους πολίτες. Κοιτάξτε, τώρα πήραμε αρκετά χρήματα από τα κονδύλια της σύγκλησης. Στο τέλος. Να πω ότι το αν εμείς τα εξανεμίσαμε. Υπήρχαν προγράμματα για τους μικρομεσαίους, υπήρχαν προγράμματα για τους ανέργους, τα οποία έχουν μείνει αδιάθετα και λένε οι Ευρωπαίοι ότι κανένας, μάλιστα νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, Κώστα, πρέπει να είμαστε τελευταίοι στην χρήση αυτών των χρηματοδοτικών εργαλείων για μικρομεσαίους, για ανέργους, για φοιτητές κτλ. Γιατί ακριβώς δεν υπήρχε η γνώση στο να προσεγγίσουμε αυτά τα εργαλεία. Να πω όμως, θυμίζοντας και ένα κοντινό μας παράδειγμα, ότι το 2009-2010 ο Δήμος Θεσσαλονίκης διεκδίκησε, και επειδή είχε όριμη και καλή μελέτη, εννοώ την μελέτη των 5 χιλιόμετρων της ανάπλασης της Νέας Παραλίας, πήρε από το σύνολο του ΕΣΠΑ για τις αστικές αναπλάσεις 73 εκατομμυρίων για το σύνολο της Κεντρικής Μακεδονίας, τα 46 και μισό. Και ήμουν τότε αντιδήμαρχος και το έζησα με πολύ χαρά, γιατί δουλέψαμε μεθοδικά. Το αν άλλοι τομείς της τοπικής αυτοδιοίκησης, της κεντρικής κυβέρνησης δεν λειτουργήσαν, προφανώς είναι δική τους ευθύνη. Αλλά να πω ότι πράγματι αυτό που τονίσατε είναι αναγκαίο να μετέχουμε στην συζήτηση που γίνεται κεντρικά στην Ευρώπη για το μέλλον, για τη σύγκληση, την Τραπεζική Ένωση, είναι ανοιχτά θέματα. Βοήθεια που πρέπει να δίνουν οι βόρειοι στους νότιους ή πάντως οι πλούσιοι στους φτωχότερους. Στην βασική συζήτηση της Ευρώπης πολύ συχνά είμαστε απόντες. Αντιλαμβάνομαι ότι ένα μεγάλο μέρος της συζήτησης με αφορμή τις επερχόμενες εκλογές θα αφιερωθεί στο πώς και τι έγινε με το χειρισμό της κρίσης. Από εκεί και πέρα όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε, πρώτον, ότι η Ευρώπη ήταν παρούσα στην κρίση αυτή παρά τα λάθη της. Δεύτερον, ότι και στο μέλλον θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι, να είμαστε πρωτοπόροι στην ευρωπαϊκή ιδέα. Αυτό μας το δείχνουν και τα ποσοστά με τα οποία ο ελληνικός λαός και για την ένταξη στην Ευρωζώνη και για το ευρώ είναι πάνω από 75% θετικός, και ήταν από τους πρώτους λαούς που ήθελαν την ομοσπονδιακή κατεύθυνση για την αρχιτεκτονική και την τελική κατάληξη της Ευρώπης. Εγώ δεν θα διαφωνήσω για το ότι το μήνυμα των εκλογών το 2012 ήταν, αν θέλετε, ένα λάθος του εκλογικού σώματος, όπως είπε ο κύριος Λάσκος. Εγώ πιστεύω ότι εξεφράστη ορθά η κριτική και η απαξίωση, αν θέλετε, προς ορισμένους πολιτικούς χώρους από τον ελληνικό λαό. Ταυτόχρονα όμως δόθηκε το μήνυμα για κυβερνήσεις συνεργασίας, εθνική συνεννόηση. Αυτή που λυπάμαι να πω, κυρία Αστεριάδου, παρακαλώ να ολοκληρώσω, ακόμα και σήμερα λείπει. Επειδή τεχνικό είναι αυτό για την συνέχιση της συζήτησης, επειδή φοβάμαι ότι ο ένας ακολουθεί τον άλλον στις μεγάλες τοποθετήσεις, θα ήθελα, προκειμένου να συζητήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα θέματα, να είμαστε λίγο πιο σύντομοι. Δεν αναφέρομαι μόνο σε εσάς, κύριε Καρακοστάνογλου, διότι όλοι οι συνομιλητές είχαν αρκετά μεγάλες τοποθετήσεις μέχρι στιγμής. Οπότε, καλό θα ήταν να είμαστε λίγο πιο γρήγοροι και πιο κοφτοί στις απαντήσεις. Κύριε Λάσκο, είπατε πριν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ εξακολουθεί να είναι ένα κόμμα, μια παρουσία την οποία θα πρέπει να φοβάται η Ευρώπη. Όχι η Ευρώπη. Η κυριαρχική κύκλη της Ευρώπης. Ναι. Η Ευρώπη δεν έχει να φοβάται τίποτα από το ΣΥΡΙΖΑ. Εννοείται. Η κυριαρχική κύκλη της Ευρώπης, οι οποίοι όμως πολλές φορές εκφράζουν τις ευρωπαϊκές πολιτικές. Δυστυχώς, αυτό είναι το δυστύχημα. Και ενδεχομένως η τύχη της Ευρώπης να εξαρτάται από αυτούς. Οπότε συνδέεται το ένα με το άλλο. Θα ήθελα να μου πείτε ο ΣΥΡΙΖΑ πώς θα βοηθήσει στην κατεύθυνση της αξιοποίησης της ευρωπαϊκής εμπειρίας προς όφελος της Ελλάδας πέρα από τα μνημόνια. Γιατί τελικά εκεί είναι το πρόβλημα. Το έλλειμμα της ενημέρωσης του Έλληνα πολίτη για τη σημασία της Ευρώπης. Κοιτάξτε λίγο, αυτό είναι μια διατύπωση την οποία ρίχνετε στο τραπέζι τώρα και δεν είναι υποχρεωτικό να την ακολουθήσω. Θα εξηγήσω αμέσως τι εννοώ. Δεν συμφωνώ ακριβώς δηλαδή σε αυτή τη διατύπωση. Προηγουμένως δόθηκε μια παραπιστική εικόνα από την προηγούμενη τοποθέτηση.
Η Ευρώπη μας στήριξε τη δύσκολη στιγμή και έτσι δεν βρεθήκαμε στα ATM κτλ. Θυμίζω ότι η Ευρώπη μας στήριξε και έχουμε 30% ανθρώπους που όχι στα ATM δεν μπορούν να πάνε, να φάνε δεν μπορούν γιατί είναι άνεργοι ολοκληρωτικά. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα της στήριξης. Ας το αποτιμήσουμε. Επίσης, οι μισοί σχεδόν δεν έχουν πρόσβαση σε πρωτοβάθμια φροντίδα, φάρμακα κτλ. Αυτό έγινε τα 3 τελευταία χρόνια. Η Ευρώπη, ωστόσο, ήταν και εκείνη που επέλεξε η Ελλάδα να έχει την πιο ευνοϊκή μεταχείριση στα ευρωπαϊκά κονδύλια του ΕΣΠΑ, άσχετα αν εμείς δεν καταφέραμε να τα αξιοποιήσουμε. Θέλω να πω ότι υπάρχει Ευρώπη και Ευρώπη. Παρουσιάζεται συχνά στη συζήτηση η κακή Ευρώπη της Τρόικας, ενώ ταυτόχρονα υπάρχει μια Ευρώπη η οποία τα τελευταία 20 και χρόνια ενισχύει τους αγρότες σε βαθμό που μέχρι στιγμής δεν γινόταν και κανένας έλεγχος και ήταν πολύ καθαρά κακός. Χρήματα τα κακός, αλλά έτσι ήταν. Και ευρωπαϊκό όλα τα κιλά, όλα τα λεφτά, το βαβάκι μαζί με τη λάσπη και τη ρίζα του, ας πούμε, κτλ. Ήταν κάτι το οποίο ζήσαμε. Αυτή η Ευρώπη ήταν η Ευρώπη που δεν έχει στηρίξει την ελληνική οικονομία τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή η διαχείριση που κάναμε σε αυτό το χρήμα το οποίο μπήκε, νομίζω ότι είναι κάτι που αφορά εμάς και μόνο και όχι την Ευρώπη. Όχι, δεν αφορά εμάς και μόνο. Γιατί η Ευρώπη έχει ελεγκτικούς μηχανισμούς οι οποίοι θα πρέπει να παρεμβαίνουν όταν γίνονται λαμογές σε οποιαδήποτε περιοχή της. Είναι υποχρέωσή της να το κάνει αυτό. Αυτό που συμβαίνει στην Ευρώπη, στην πραγματικότητα, και θα το πω με τόση σαφήνεια και οξύτητα, που απαιτείται ακριβώς γιατί μας βλέπει κόσμος ο οποίος είναι εξαιρετικά χυμαζόμενος και δεν μπορεί να ακούει γενικούς ευρωπαϊσμούς, κατά τη γνώμη μου. Λέω λοιπόν το εξής. Πάρα πολύ απλό. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή, η Ευρωπαϊκή Ένωση, με τους θεσμούς της, είναι ένα τερατώδες μόρφωμα. Δεν είναι το δημοκρατικό έλλειμμα η σωστή διατύπωση προκειμένου να αναφερόμαστε σε αυτό που συμβαίνει. Είναι η πλήρης έλλειψη δημοκρατίας. Πλήρης. Υπάρχει ένα γραφειοκρατικό μόρφωμα στο πυρήνα της που καθορίζει τα πράγματα για όλους τους υπόλοιπους και εξαναγκάζει τους υπόλοιπους να τα κάνουν. Εξαναγκάζει. Η συνθήκη της Λισαβόνας, ωστόσο, αποτελεί ένα πρώτο βήμα. Ναι, αποτελεί ένα πρώτο βήμα, το οποίο χρειάζεται πάρα πολλά ακόμη όμως για να. Κοιτάξτε λίγο. Ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρεται η Ευρώπη, για να μην λέω πολλά κι εγώ, θα κάνει την Ευρώπη τόσο αντιπαθητική για τους πληθυσμούς της που κινδυνεύει να καταρρεύσει. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Επομένως, όσοι έχουν πραγματικά ευρωπαϊκή και διεθνιστική, για να χρησιμοποιήσουν ένα αριστερό οροματιά, θα πρέπει να αλλάξουν την Ευρώπη αν θέλουν να συντηρηθεί η ευρωπαϊκή ιδέα. Η ευρωπαϊκή ιδέα δεν είναι τυχαίο ότι τα κόμματα της ακροδεξιάς, τα ευρωσκεπτικιστικά, τα ακραία, παίρνουν τόσους πόντους την τελευταία περίοδο. Δεν είναι καθόλου τυχαίο. Αντιστοιχεί σε πραγματικές διαθέσεις ανθρώπων που βρίσκονται μάλιστα στα κατώτερα στρώματα, στα πιο πληττόμενα της κοινωνίας. Αυτό, αν δεν το προσέξουμε και δεν το συζητήσουμε, αυτό είναι το κύριο ζήτημα, κατά τη γνώμη μου, το οποίο έχουμε να συζητήσουμε. Όχι το ΕΣΠΑ, όχι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Μπορούμε να τα συζητήσουμε αυτά και έχουμε όλες, αν θέλετε, όλες τις δυνατότητες, αλλά το κύριο είναι αυτό, κατά τη γνώμη μου. Είναι η δημοκρατική άβυσσος και όχι δημοκρατικό έλλειμμα. Πρέπει να βρεθεί ο Ευρωπαίος πολίτης στο επίκεντρο τελικά αυτής της διαδικασίας. Πρέπει να το θέλει και ο ίδιος όμως, έτσι. Δηλαδή, είναι το επιτρέπεται. Είναι το επιτρέπεται, συμφωνώ. Εγώ πάντως θα πω ότι με όλο το έλλειμμα, πλήρης έλλειψη, εγώ δεν συμφωνώ ότι υπάρχει. Υπάρχει σοβαρότατο έλλειμμα, υπήρξαν αποφάσεις πολύ αντιδημοκρατικές, αλλά υπήρξαν και παρεμβάσεις και από ευρωβουλευτές. Εγώ θέλω να πω πάνω σε αυτό που είπε εδώ ο κύριος Βαλερής πρώτον, ότι οι Έλληνες ευρωβουλευτές γενικά, νομίζω, συνεργάστηκαν στο Ευρωκοινοβούλιο και στο παρελθόν. Και επίσης πιστεύω ότι υπάρχουν και ευρωβουλευτές, και ο δικός σας, ο κύριος Χουντής, που παρά το έλλειμμα δημοκρατίας πέτυχε πράγματα. Όπως και άλλοι και της Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Γιαννάκου για παράδειγμα, υπάρχουν ευρωβουλευτές που δούλεψαν και αξιοποίησαν έστω και αυτή τη λίγη λειψή δημοκρατία. Έτσι. Αλλά βέβαια ο Ευρωπαίος πολίτης πρέπει να σηκωθεί από τον καναπέ. Εμείς αυτό λέμε. Ο Ευρωπαίος πολίτης δεν μπορεί να βρίζει την Ευρώπη για οτιδήποτε. Και σε αυτό φταίνε και οι κυβερνήσεις. Έτσι, γιατί όταν η κυβέρνηση για κάθε κακό κατηγορεί την Τρόικα και για κάθε καλό είναι με εντολή Σαμαρά, κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορεί τα καλά να τα αποφασίζει όλα ο Σαμαράς και τα κακά να τα αποφασίζει όλα ο Τόμσεν, ξέρω εγώ, και ο Μαζούχ και δεν ξέρω ποιος άλλος. Πρέπει λίγο να αναλάβουμε και τις ευθύνες μας. Δηλαδή, είμαστε σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση, το λέω και το ξαναλέω, είμαστε μια μεσαία χώρα, όχι μικρή χώρα. Μικρή είναι η Μάλτα, η Κύπρος, ξέρω εγώ, το Λουξεμβούργο. Εμείς είμαστε μια μεσαία χώρα. Πρέπει αυτό το πράγμα να το δούμε στις πραγματικές τους διαστάσεις. Δεν μπορούμε να τα βάλουμε μόνοι μας με τη Γερμανία πιθανώς, αλλά μπορούμε να κάνουμε συμμαχίες, μπορούμε να πάμε όχι μόνο με τις χώρες του Νότου, γενικά να πάμε με χώρες που θεωρούν ότι οι μεσαίες χώρες δεν πρέπει να χάσουν τα δικαιώματά τους. Πρέπει λοιπόν να φέρουμε κι εμείς τον Ευρωπαίο πολίτη, να του δώσουμε τη δυνατότητα να εκφραστεί, να του πούμε ότι τον παίρνουμε στα σοβαρά. Δεν είναι εύκολο, έτσι. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης φέρουν ευθύνη σε αυτό. Φέρουν τεράστια ευθύνη τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί
Κανείς δεν ασχολιόταν. Εγώ, επειδή ασχολούμαι 15 χρόνια, 20 με τα ευρωπαϊκά, παλιά άκουγα τέρατα στα μέσα ενημέρωσης. Τώρα, βέβαια, όλοι έχουν γίνει ειδικοί ευρωλόγοι. Συζητάνε για το ευρώ, συζητάνε για τις φωτιές, για τους σεισμούς, για τα πάντα, συζητάνε και για το ευρώ. Τώρα όλοι ξέρουν το ευρώ. Ακούμε αναλύσεις με τα non-paper που κάνουν. Υπάρχουν δημοσιογράφοι που ομολογούν τώρα ότι έπαιρναν non-paper από το Μαξίμου για να μην λένε ειδήσεις για την Ευρώπη. Έτσι. Σε μια εποχή που υποτίθεται κλονιζόταν το ευρώ παγκοσμίως, εμείς κρύβαμε ειδήσεις. Αυτό δεν μπορεί να το λες έτσι και να περνάει στον ντούκου. Και είναι υποψήφιοι ευρωβουλευτές. Ναι, αυτό λέω. Αυτά δεν μπορεί να τα λες στον ντούκου. Έτσι, πρέπει αυτά τα πράγματα ο κόσμος να καταλάβει τι σημαίνουν. Λοιπόν, όταν λοιπόν η δημοσιογραφία εξαρτάται από non-papers, όταν μιλάς για πράγματα που δεν τα καταλαβαίνεις, έτσι, και εγώ καμιά φορά λένε εσείς οι δημοσιογράφοι, εγώ ντρέπομαι να με βάζουν στο ίδιο καλάθι με κάποιους ανθρώπους που δεν ξέρουν, με ρωτάγανε πού είναι οι Βρυξέλλες και πού είναι το Στρασβούργο. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα πρέπει να τα βάλουμε κάτω. Πρέπει ο κόσμος να έρθει να ρωτήσει, να μάθει, να ασχοληθεί. Δεν μπορεί να αφήνουμε την τύχη μας στους 20-21 ευρωβουλευτές. Όχι, την τύχη μας πρέπει να την καθορίσουμε εμείς οι ίδιοι. Εμείς αυτό λέμε. Συμφωνούμε ότι θα πρέπει ο κόσμος και να έρθει να ψηφίσει. Δεν μπορούμε να χαρίζουμε την ψήφο. Δεν μπορούμε να χαρίσουμε την ψήφο ούτε σε κάποιους παλαιοκομματικούς που θέλουν να βγουν στη σύνταξη, ούτε σε κάποιους που τους ανέδειξε το lifestyle και απλά τους ξέρει ο κόσμος από την τηλεόραση. Πρέπει ο κόσμος να δει τι έκαναν οι ευρωβουλευτές ως τώρα και τι μπορούν να κάνουν και στο μέλλον. Για να σταματήσω εδώ. Κύριε Βαλερή, αισθάνεστε ότι, θα πάρω αφορμή αυτό που είπε τελευταία ο κύριος Αργυρός, αισθάνεστε ότι βρίσκεται σε έτσι άσχημη θέση έναντι κάποιων συνυποψηφίων σας τώρα με το καινούριο σύστημα που θέλει την ελληνική επικράτεια, μία εκλογική περιφέρεια, που ο Σταυρός είναι εκείνος που θα επιλέξει ποιος ευρωβουλευτής θα πάει στην Ευρώπη? Ναι, εν μέρει, ας πούμε, εμείς από την επαρχία, οι Μακεδόνες τέλος πάντων, μπορεί να θεωρούμαστε επαρχία για την υπόλοιπη Ελλάδα, είμαστε σε μειονεκτική θέση, γιατί όπως καταλαβαίνετε, το 1 τρίτο των ανθρώπων που ψηφίζουν βρίσκονται στο λεκανοπέδιο Αττικής. Εμείς είμαστε, ας πούμε, σε μια μειονεκτική θέση. Παρ' όλα αυτά, εμείς όμως, οι Μακεδόνες τουλάχιστον, έχουμε ένα άλλο πλεονέκτημα. Θέλουμε να αναδείξουμε και κάποια εθνικά θέματα. Και σε αυτή την περίπτωση έχουμε ένα προβάδισμα. Θέλουμε να αναδείξουμε τα προβλήματα της Μακεδονίας έναντι των γειτόνων. Έχουμε να δείξουμε τα προβλήματα της Θράκης προς τους άλλους γείτονες. Και τέλος πάντων πρέπει να είμαστε πιο μαχητικοί. Αυτό ίσως μας δώσει και κάποιο πλεονέκτημα μπροστά στα μειονεκτήματα που μας δίνει η ανισότητα του συστήματος αυτού. Παρ' όλα αυτά, η ψήφος, είχα την εντύπωση ότι θα δώσει δικαίωμα σε ανθρώπους πιο ικανούς και όχι αποκλειστικά κομματικά στελέχη ή του κομματικού σωλήνα να αναδειχθούν χωρίς σταυρό. Νομίζω ότι ο σταυρός θα βοηθήσει ανθρώπους πιο άξιους να πάνε και να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα επάξια. Γιατί, όπως είπε και ο κύριος Αργυρός και πολύ σωστά, δεν είναι δυνατόν ένας άνθρωπος του lifestyle, ας πούμε, ικανός στον τομέα του, να αποδείξει ότι είναι ικανός και ευρωβουλευτής. Ενώ άτομα τα οποία έχουν ασχοληθεί με την Ευρώπη έχουν γνώσεις. Στον πειρασμό να ρωτήσω κάτι, επειδή ο κύριος Αργυρός είπε αρκετές φορές ότι συμφωνεί με αυτά που λέτε εσείς. Εσείς τώρα είπατε ότι συμφωνείτε με αυτά που λέει ο κύριος Αργυρός. Στο θέμα αυτό, αισθάνεστε κοντά και πολιτικά. Ασφαλώς. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες με το ποτάμι. Όχι, ασφαλώς. Απλώς βλέπω με χαρά ένα νέο άνθρωπο, ο οποίος έχει σωστές ιδέες και για την Ευρώπη νομίζω ότι μπορούν να ταιριάξουν. Καταρχάς, η Ελλάδα είναι μέλος της Ευρώπης. Όσο και να έχει σβήσει το όνομα και το όραμα της Ευρώπης, εμείς δεν πάμε να είμαστε οραματιστές μιας πραγματικής Ευρώπης της αλληλεγγύης. Το είπα αυτό γιατί εξακολουθούμε να ψάχνουμε την πολιτική κατεύθυνση του ποταμιού. Ναι. Όχι, την πολιτική, προς τα που ρέει το ποτάμι, δεξιά, αριστερά. Το ποτάμι ρέει όπως κρίνει και όπως νομίζει ότι είναι πιο σωστό. Εμείς οι ανεξάρτητες Έλληνες ασχολούμαστε πιο πολύ με τον άνθρωπο. Αν στην πορεία εμείς βρούμε περιπτώσεις που μπορούμε να συγκλίνουμε με οποιοδήποτε κόμμα επάνω σε εθνικά θέματα, εμείς δεν λέμε ποτέ όχι σε οτιδήποτε εθνικό. Κύριε Καραγκοστάνογλου, η οικονομική αδυναμία της χώρας μας έναντι των ισχυρών της Ευρώπης θεωρείτε ότι συνιστά και αδυναμία στην διεκδίκηση των εθνικών μας θεμάτων? Δηλαδή, η θέση μας γίνεται ακόμη πιο ανίσχυρη λόγω της οικονομικής αδυναμίας? Ναι, αυτό καταρχήν είναι έτσι όπως το λέτε. Αλλά πρέπει να έχουμε τη σύνεση αυτή την περίοδο που ήμασταν γονατισμένοι οικονομικά, να κάνουμε διαχείριση των προβλημάτων μας, τα οποία σωστά επιχειρήσαμε να τα μετατρέψουμε σε ευρωπαϊκά, άρα να δώσουμε στην Ευρώπη την δική της συμμετοχή
και δι' αυτού του τρόπου να ενισχύσουμε το διαπραγματευτικό μας οπλοστάσιο. Άρα, και το έχω πει σε πάρα πολλές ευκαιρίες, θα πρέπει να αποφύγουμε σε αυτή τη φάση και για λίγα χρόνια ακόμη να κάνουμε μεγάλα βήματα προς την επίλυση των ζητημάτων, γιατί είναι βέβαιο ότι δεν θα είναι με τους συμφερότερους όρους. Θα ήθελα όμως, αν μου επιτρέψετε, να γυρίσω λίγο και να σχολιάσω πράγματα που ακούστηκαν. Κατά τη δική μου εντύπωση, η Ευρώπη ξεκίνησε σαν μια διακυβερνητική, διακρατική ένωση. Σιγά σιγά, καθώς πέρα από την οικονομία πηγαίναμε στην άμυνα, στην εξωτερική πολιτική και δημιουργούνται και νέοι θεσμοί, προχωρήσαμε και στην αμεσότερη δημοκρατία, της οποίας χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτό όμως έχει πολύ δρόμο για να οριστικοποιηθεί, αν έτσι χαρακτηρίζουμε έλλειμμα δημοκρατίας ότι υπάρχει στην Ευρώπη. Η Ευρώπη αυτή την ώρα, για τη δική μου αξιολόγηση, και είμαι διεθνολόγος, ασχολούμαι πολλά χρόνια και με τη διεθνή διπλωματία των διεθνών οργανισμών, επιτόπου σε περιοχές κρίσεως και βέβαια επί 34 χρόνια διδάσκω διεθνές δίκαιο κλπ. Η Ευρώπη νομίζω είναι ο δημοκρατικότερος χώρος του πλανήτη σήμερα. Δεν υπάρχει περισσότερο από τις Ηνωμένες Πολιτείες και ακόμα και χώρες όπως η Νορβηγία που δεν μετέχουν. Ως θεσμός η Ευρωπαϊκή Ένωση ή η Ευρώπη γεωγραφικά? Η Ευρώπη ως σύστημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, σύστημα διακυβέρνησης, όχι στο εσωτερικό της κάθε χώρας, αλλά προφανώς και εκεί θα έλεγα ότι συμβαίνει αυτό. Τώρα ως οικονομική διοίκηση της Ευρώπης, προφανώς ζούμε σε μια διεθνή κοινωνία που δεν έχει ακόμα το βαθμό ολοκλήρωσης που θα θέλαμε και προφανώς οι ισχυρότεροι, όπως συμβαίνει σε όλο το χώρο της διεθνούς κοινότητας, επιβάλλουν τις βουλήσεις τους πάνω στους λιγότερους ισχυρούς. Ακούστηκε πριν ότι μπορούμε όμως και εμείς με τον αριθμό μας, τα μικρά και τα μεσαία κράτη, να συνάψουμε εκείνες τις συγκλήσεις και συμμαχίες και συσπυρώσεις για να μειώσουμε ή και να ανατρέψουμε κάποτε την ισχύ των ισχυρών. Να πω ένα παράδειγμα. Η τρίτη συνδιάσκεψη των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, 1973-1982, η μεγαλύτερη που έγινε στην ανθρώπινη ιστορία, κατάφερε να ανατρέψει τα συμφέροντα και τις κατευθύνσεις που προσπάθησαν να βάλουν σε αυτή την πολυμερή συνδιάσκεψη με 160 τόσα κράτη και να ανατρέψει ουσιαστικά τα συμφέροντα των μεγάλων χωρών και να επιβάλλει τα συμφέροντα των αναπτυσσόμενων που ήταν και παράκτιες, χωρίς να λείπουν και οι αναπτυγμένες παράκτιες. Άρα έδειξε ότι όταν οι χώρες του κόσμου μπορέσουν και βρουν τον κοινό βηματισμό τους και τις κοινές στοχεύσεις, και αυτό συμβαίνει και μέσα στην Ευρώπη, συμβαίνει και μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, μπορούν να έχουν αποτέλεσμα απέναντι στην ισχύ των μεγάλων. Θεωρώ όμως ότι η Ευρώπη, και δείξτε μου μια άλλη περιοχή, να μην μιλήσουμε για την περίοδο και την περιοχή του υπαρκτού σοσιαλισμού, άλλη περιοχή που να έχει το δημοκρατικό κεκτημένο αυτής της Ευρώπης που την κατηγορούμε, αλλά η οποία φυσικά είναι ένα στάδιο αγώνα. Τίποτα δεν είναι στατικό στην Ευρώπη. Όλα είναι δυναμικά. Πρέπει να αγωνιστούμε βρίσκοντας τις συγκλήσεις για να την κάνουμε καλύτερη. Αλλά πιστεύω ότι σε έναν πολυπολικό κόσμο με Ινδίες, Κίνες, Βραζιλίες και άλλους ισχυρούς θα ήταν αυτοκτονία αν χώρες σαν τη δική μας και συνολικά η Ευρώπη με τις αδυναμίες που τη χαρακτηρίζουν, αν τη συγκρίνουμε με τους άλλους διεθνείς ισχυρούς παίκτες, μένανε ανίσχυρες ή με έναν πολύ ασθενικό βαθμό ολοκλήρωσης. Γι' αυτό η γνώμη μου είναι περισσότερη Ευρώπη για να έχουμε και περισσότερη δημοκρατία. Και περισσότερη Ευρώπη το ερμηνεύω περισσότερη ολοκλήρωση και ευβάθυνση της ενωσιακής διαδικασίας. Υποψιάζομαι ότι διαφωνείτε, κύριε Λάσκο. Ναι, εγώ λέω περισσότερη δημοκρατία για να έχουμε περισσότερη Ευρώπη. Πολλές φορές όμως έχει δείξει ο Ευρωπαίος πολίτης, και δεν αναφέρομαι μόνο στους Έλληνες, ότι ίσως δεν είναι έτοιμος για περισσότερη δημοκρατία. Θέλω να πω, θεσμοθετήθηκε πρόσφατα, πριν μερικά χρόνια, τα άτυπα δημοψηφίσματα, η συγκέντρωση υπογραφών από Ευρωπαίους πολίτες προκειμένου να ανατρέψουν τροπολογίες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου κτλ. Δεν είδαμε να λειτουργεί και πάρα πολύ. Έχει γίνει για το νερό πάντως μια φορά. Είχε αυτό. Μαζεύτηκαν πάνω από 1,5 εκατομμύριο υπογραφές για το νερό. Αλλά σε άλλα ζητήματα δεν φαίνεται πολύ πρόθυμος ο Ευρωπαίος πολίτης. Ήταν αρκετοί Έλληνες, αλλά όχι από τους πιο δραστήριους. Αλλά κοίταξε μια κουβέντα, κύριε Λάσκο. Η συναπόφαση που με τη συνθήκη της Λισαβόνας περιέλαβε άλλα 40 ζητήματα αρμοδιότητος στην αρμοδιότητα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, δείχνει την κατεύθυνση που αυτό πηγαίνει. το είπαμε από την αρχή, ότι ούτως ή άλλως περνάμε σε μια νέα εποχή λειτουργίας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Συνεχίστε, σας διέκοψα. Συνεχίζω από εκεί που σταμάτησα την προηγούμενη διατύπωσή μου. Λέω ότι, το είπα και προηγουμένως, ότι αν δεν υπάρξει δημοκρατία δεν θα υπάρξει Ευρώπη. Εγώ είμαι πεπισμένος γι' αυτό.
Αν δεν γίνουν δηλαδή ριζικές μεταβολές, όχι να συζητάμε αυτά που τώρα παίζονται στο τραπέζι, πολύ μεγαλύτερος προϋπολογισμός. Δεν είναι μόνο το Ευρωκοινόβουλιο. Γιατί εντάξει, οικονομική διοίκηση, αλλά η οικονομική διοίκηση χωρίς πόρους. Μέσα σε αυτή την οικονομική συγκυρία θα μπορούσε να είναι μεγαλύτερος ο προϋπολογισμός του Ευρωπαϊκού. Απολύτως. Και πολύ μεγαλύτερος από αυτό που προτείνουμε συνήθως, θα έλεγα. Το 5% δηλαδή που μπαίνει ως ένα πρώτο βήμα. Απολύτως, και αν υπήρχε αυτό ή αν το τρέχαν κατάλληλες ευρωπαϊκές ηγεσίες, αυτές ήταν απολύτως ακατάλληλες για να το κάνουν, νομίζω τα πράγματα και σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση της κρίσης θα ήταν πάρα πολύ διαφορετικά. Η Ελλάδα, επιμένω σε αυτό που λέω, αντιμετωπίστηκε ως πειραματόζωο σε αυτή τη φάση. Και όταν ένα τμήμα μιας ένωσης διακρατικής, σε μια μετάβαση προς κάτι περισσότερο κτλ. Αντιμετωπίζεται ως πειραματόζωο, τα πράγματα όχι δεν είναι δημοκρατικά, είναι ακριβώς στους αντίποδες. Το πείραμα πέτυχε. Στους αντίποδες. Το πείραμα πέτυχε απολύτως για αυτούς. Ο ασθενής απέθανε ή βρίσκεται στο όριο, κυριολεκτικά. Κάποιοι δοξάζονται κρυπτόμενοι, να τα πούμε όλα δηλαδή, ό,τι ξέρουμε από την ιστορία ως ρητό. Θέλω να πω το εξής όμως, και είναι η κατακλείδα σε αυτή την τοποθέτησή μου, για να είμαι σύντομος όπως ζητήσατε. Ξέρετε, δεν υπάρχει η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ελλάδα ή όλα αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν άρχουσες τάξεις, υπάρχουν κατώτερες τάξεις, υπάρχουν πλούσιοι, υπάρχουν φτωχοί. Στη δική μας περίσταση πολλοί ευνοήθηκαν από την κρίση, μεταξύ μας, όχι εδώ στο τραπέζι ελπίζω. Ευνοήθηκαν πάρα πολύ μάλιστα, πάρα πολύ ευνοήθηκαν. Ένα νούμερο θα δώσω μόνο. Οι 500 πλουσιότεροι Έλληνες, οι οποίοι άφηριζαν μια περιουσία, ένα πλούτο γύρω στα 50 δισεκατομμύρια, με βάση την έρευνα της UBS τελευταία, την ελβετική, κάναν από το 12 στο 13 την περιουσία τους από 50 δις, 60 δις, μέσα στην κρίση. Δεν είναι λοιπόν οι θυσίες που κάναμε όλοι κτλ. Κάναμε εμείς θυσίες έτσι ώστε κάποιοι και μέσα και έξω να τη βολέψουν μια χαρά. Οι γαλλογερμανικές τράπεζες, οι Έλληνες πλούσιοι τη βολέψανε μια χαρά. Αυτό πρέπει να αναστραφεί και για την Ελλάδα και για την Ευρώπη. Πώς μπορεί να αναστραφεί αυτό? Με αγώνα. Ναι, εντάξει. Δεν πλούτησαν μόνο οι Έλληνες πλούσιοι, πλούτησαν και οι Γερμανοί πλούσιοι. Όλοι οι πλούσιοι πλουτίζουν σε συνθήκες τέτοιες. Και στη Γερμανία τα στατιστικά δείχνουν. Ξέρετε πόσοι Βούλγαροι, Σέρβοι και άλλοι του Ανατολικού Μπλοκ πλούτησαν στην περίοδο της μετάβασης? Σε κάθε έκτακτη κατάσταση. Ακριβώς. Αυτό δεν δικαιώνει. Η ιστορία έχει δείξει την κατάσταση. Και κάποιοι Ρώσοι όταν έπεσε η Σοβιετική Ένωση. Έχουμε και εμείς ολιγάρχες πλέον. Ωραία, μια χαρά. Νομίζω είχαμε πάντα. Όχι, έχουμε περισσότερους τώρα και καλύτερους. Εγώ πιστεύω, κοιτάξτε, ναι, λέει με αγώνες ο κύριος Λάσκος. Εντάξει, οι αγώνες δεν είναι κακό να γίνονται. Εγώ λέω το εξής, ότι θα ξαναγυρίσω σε αυτό. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε ενεργούς πολίτες. Εγώ θεωρώ ότι πραγματικά ο ελληνικός λαός σε μεγάλο βαθμό είχε, πώς να το πω, εφησυχάσει, είχε πέσει και κοίταγε τηλεόραση, δεν ξέρω πώς να το πω. Δηλαδή, κάποια στιγμή πρέπει να ξυπνήσουμε, πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά που συνέβησαν στη χώρα δεν έγιναν εν αγνίαν μας ή εν απουσία μας. Ήμασταν κι εμείς εδώ και τα βλέπαμε. Πολλά από αυτά που έγιναν, έτσι. Λοιπόν, όπως επίσης πρέπει να καταλάβουμε κάθε φορά τι ψηφίζουμε. Δεν μπορεί δηλαδή ξαφνικά κάποια κόμματα να αποφασίσουν ότι δεν ξέρω, θα αλλάξουν όνομα ή και ΦΠΑ, δεν ξέρω, και ξαφνικά θα εξαγνιστούν. Έχουμε όλοι μια. Αφημί, συγγνώμη, ναι. Αφημί, και θα εξαγνιστούν, έτσι. Συμβαίνει και στις ομάδες αυτό. Συμβαίνει και στις ομάδες, ναι. Ο κόσμος έχει αυτή τη δυνατότητα καταρχήν. Έχει τη δυνατότητα να ψηφίσει. Έχει τη δυνατότητα να διεκδικήσει κάποια πράγματα. Έχει τη δυνατότητα να βγει στον δρόμο και να ζητήσει αυτό που του αντιστοιχεί και αυτό που του ανήκει. Η πολιτική που κάποιοι θα βγαίνουν στα μπαλκόνια και θα τους θαυμάζουμε και θα μας υπόσχονται μαγικές λύσεις και όλα αυτά, εγώ νομίζω ότι έχει τελειώσει. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο θεωρώ, και ίσως να το πούμε, επειδή είναι μια καλή ευκαιρία που γίνονται αυτές οι ευρωεκλογές μαζί με δημοτικές περιφερειακές. Ίσως είναι καλό να θυμηθούμε ότι η Ελλάδα και σε αυτό το τομέα υστερεί πολύ. Δηλαδή δεν υπάρχει, υπάρχει στα χαρτιά μια ενίσχυση της τοπικής αυτοδιοίκησης και όλα αυτά. Αλλά βλέπουμε για παράδειγμα ότι η τοπική αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα έχει και λιγότερα μέσα σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Ξοδεύει πολύ λιγότερα, νομίζω είναι γύρω στο 3,5% αυτά που ξοδεύει η τοπική αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα ως ποσοστό του ΑΕΠ, ενώ στην Ευρώπη είναι ο μέσος όρος κάπου στο 11%. Λοιπόν, άρα λοιπόν πρέπει να τα δούμε αυτά. Και ένα μεγάλο στοίχημα, λοιπόν, να το πω με 3 κουβέντες, είναι ότι το επόμενο Ευρωκοινοβούλιο θα πρέπει να έχει ένα πιο πολιτικό ρόλο και ένα από τα θέματα που πρέπει να θέσει, το λένε πολλά χρόνια στην Ευρώπη, είναι
τα τοπικά να αποφασίζονται σε τοπικό επίπεδο, τα εθνικά σε εθνικό και τα ευρωπαϊκά σε ευρωπαϊκό. Είναι δύσκολο να γίνει. Είναι εφικτό αυτό να γίνει με Πρέπει μια απόφαση? να το προσπαθήσουμε όμως. Εγώ θεωρώ ότι ένας λόγος που η Ευρώπη απομακρύνεται από τους πολίτες είναι ότι όταν αποφασίζουν κάποιοι 4 η ώρα το πρωί και βγάζουν ένα λιτό ανακοινωθέν στις Βρυξέλλες και ο κόσμος μετά καταλαβαίνει ότι αυτό σημαίνει ότι θα του κόψουν, ξέρω εγώ, 200 ευρώ από τη σύνταξη, είναι προφανές να αναρωτιέται τι δημοκρατία είναι αυτή και πώς λειτουργεί αυτή η Ευρώπη. Ή όταν βλέπει ότι, ξέρω εγώ, κλείνουν παιδικοί σταθμοί δημοτικοί επειδή κάποιοι αποφάσισαν στις Βρυξέλλες, εκεί προφανώς ο κόσμος αναρωτιέται τι δημοκρατία είναι αυτή. Δηλαδή αυτός ο διαχωρισμός, η κατανομή αρμοδιοτήτων εξουσιών Ευρώπης, κράτους, τοπικής αυτοδιοίκησης, νομίζω είναι ένα μεγάλο στοίχημα για την επόμενη πενταετία. Νομίζω ότι και η αποκέντρωση είναι ένα πολύ μεγάλο στοίχημα και αυτό ενδεχομένως να επιτυγχάνεται ή όχι με τη νέα κατανομή, την γεωγραφική, την περιφερειακή του ΕΣΠΑ και των κονδυλίων που διατίθεται από την Ευρώπη. Γιατί, επαναλαμβάνω, θεωρώ ότι η αποκέντρωση σε εθνικό επίπεδο είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί, γιατί αναφέρεται το 3,5% του ΑΕΠ ως κονδύλια στην τοπική αυτοδιοίκηση, με μια απόφαση στις Βρυξέλλες. Πάντως τουλάχιστον από ό,τι ξέρω στο επόμενο ΕΣΠΑ το Ευρωκοινοβούλιο θα έχει μεγαλύτερες αρμοδιότητες παρακολούθησης και ελέγχου, ακόμα και παρεμβάσεων. Δεν ξέρω, ο κ. Λάσκος μπορεί να διαφωνεί, αλλά νομίζω ότι μερικές φορές χρειάζεται λίγο να μας βάζει χέρι εντός εισαγωγικών και η Ευρώπη. Παραδείγματα Κουρουπιτού, Χωματερές, όλα αυτά. Αν δεν υπήρχε η Ευρώπη, μπορεί να μην τα ξέραμε καν, εγώ πιστεύω, έτσι. Ναι, και πολλές φορές τα γνωρίζουμε και κάνουμε πως δεν τα βλέπουμε, παρά την ύπαρξη Κλείνουμε της τα Ευρώπης. μάτια, ναι. Κύριε Βαλερή, αναφερθήκατε πριν στα εθνικά θέματα, ωστόσο πολλοί λένε ότι ενδεχομένως δεν είναι ο καιρός κατάλληλος για να ανοίξουν αυτά. Είδαμε την αντιπαράθεση που υπάρχει μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ με αφορμή τις τοποθετήσεις του κυρίου Κούλογλου για το θέμα των Σκοπίων. Θα ήθελα να μου πείτε αν όντως είναι όλες οι περίοδοι της ιστορίας καλές για να συζητούνται τέτοια θέματα. Τα εθνικά θέματα είναι πάντοτε στην επικαιρότητα. Από τότε που η Ελλάδα έγινε ανεξάρτητο κράτος. Οφείλει αυτό? Βεβαίως οφείλει. Αν μη τι άλλο, μας δίνει εμάς όθηση τους Έλληνες, όπως σας είπα, να είμαστε ενωμένοι και να διεκδικήσουμε αυτά που πρέπει να διεκδικήσουμε. Μα εδώ βλέπουμε ότι διχαζόμαστε σε μια περίοδο ούτως ή άλλως. Διχαζόμαστε, αλλά έχω την εντύπωση ότι σε πολιτικό επίπεδο και λόγω των εκλογών. Δεν είναι δυνατόν να πιστεύω ότι κόμματα όπως η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ να έχουν διαφωνίες για τα εθνικά θέματα. Ίσως είναι αυτές οι λεγόμενες τρακατρούκες που κάνουν οι πολιτικοί εν ώψη υποβαθμίζοντας έναν ή λιγότερο υποψήφιο. Όταν θα χρειαστεί, οι Έλληνες πάντα ενώθηκαν και πάντοτε θριάμβευσαν όταν χρειάστηκαν να βρεθούν ενωμένοι σε έναν κοινό εχθρό. Είπε ο κ. Καρακοστάνογλου ότι η Ευρώπη ξεκίνησε με ένα άλλο όραμα. Και πράγματι, όταν ξεκίνησαν με τα οράματα του Σούμαν και του Μονέτ, ξεκίνησε σαν η Ευρώπη της αλληλεγγύης. Πόσα πέρασαν από το 1956 μέχρι τώρα και φτάσαμε στην Ευρώπη των μονοπωλίων και των ολιγαρχών. Εμείς δυστυχώς, σωστά είπε ο κ. Λάσκος, είμαστε το πειραματόζω. Βεβαίως είμαστε το πειραματόζω. Μας κάνανε μια χαρά πειραματόζω. Είμαστε όμως στην εντατική. Λέμε τώρα θα πεθάνουμε ή τώρα θα ανακάμψουμε. Γι' αυτό λέω λοιπόν ότι πρέπει να ανακάμψουμε με οποιοδήποτε τρόπο. Σαν γιατρός το λέω ότι μέχρι ο άνθρωπος να καταλήξει έχει δικαίωμα να προχωρήσει στη ζωή και να ελπίζει. Και εμείς ελπίζουμε. Γι' αυτό λέμε λοιπόν, σαν εξάρτητοι Έλληνες, και πιστεύω να μιλώ και εκ μέρους όλων των Ελλήνων, να πάνε να ψηφίσουν στις εκλογές της 25 Μαΐου. Πρέπει οι ελληνικές φωνές να είναι δυνατές, καινούργιες, δυναμικές φωνές, ώστε η Ευρώπη να καταλάβει ότι εμείς είμαστε εδώ. Δεν είμαστε πια στην εντατική. Σηκωνόμαστε. Και όταν σηκωνόμαστε, οι Έλληνες χτυπάνε και όποιον βρουν μπροστά τους και δεν λογαριάζουν τίποτα. Αυτό να το θυμάται οποιοσδήποτε εχθρός. Είτε από αριστερά, είτε από δεξιά. Βλέπετε εχθρό κάπου? Φυσικά έχουμε εχθρούς. Τα σύνορά μας είναι γεμάτα από εχθρούς. Είτε από την πάνω μεριά, είτε από την κάτω μεριά. Εμείς πρέπει... Γεωγραφικά το Γεωγραφικά, φυσικά. Ναι. Φυσικά. Εγώ δεν εννοώ ότι υπάρχει εσωτερικός εχθρός. Εγώ πάντα σκέπτομαι τους εξωτερικούς εχθρούς. Για μένα εσωτερικοί εχθροί δεν υπάρχουν και δεν πρέπει να υπάρχουν. Όταν χρειαστεί, οι Έλληνες θα είναι πάντοτε ενωμένοι. Όλοι λοιπόν στις 25 του μηνός να πάνε να ψηφίσουν. Πρωτίστως ανεξάρτητους Έλληνες, φυσικά, εντάξει, αλλά και οποιοδήποτε άλλο κόμμα κρίνουν ότι είναι πρόσφορο για να στείλει αντιπροσώπους σωστούς στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την Ελλάδα, πρωτίστως την Ελλάδα έθνος,
για τα δικαιώματα της Ελλάδος και μετά για την Ευρώπη των εθνών και όχι των μονοπωλίων. Θα αλλάξω λίγο τη σειρά μέχρι τώρα τη συζήτηση και θα απευθυνθώ στον κύριο Λάσκο και θα πω ότι για να συμβεί αυτό και να πάνε να ψηφίσουν οι Έλληνες, θα πρέπει πρωτίστως να τους πείσουμε ότι η Ευρώπη δεν είναι ο εχθρός. Εκτός αν βλέπετε την Ευρώπη ακόμη σαν εχθρό. Ξαναλέω, η Ευρώπη πρώτα απ' όλα είναι μια γεωγραφική περιοχή. Για την Ευρωπαϊκή Ένωση μιλάμε τώρα, για την Ευρωζώνη, φαντάζομαι. Χάρη συντομίας. Γι' αυτό το θεσμό. Έχει σημασία όμως. Έχει σημασία να το λέμε. Υπάρχουν και άλλοι στην Ευρώπη, δεν είμαστε μόνο εμείς. Υπάρχουν και άλλες χώρες που δεν ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολύ περισσότερο στην Ευρωζώνη και είναι επίσης άξιες λόγου χώρες με τη δική τους ιστορία κτλ. Υπάρχει αυτή η διάσταση που λέτε, αλλά το κύριο είναι να πιστούν ότι υπάρχει επίδικο. Αυτό είναι το βασικό. Υπάρχει επίδικο και για τα ευρωπαϊκά ζητήματα, υπάρχει επίδικο και για τα δικά μας ζητήματα. Υπάρχει λοιπόν πολιτικό διακύβευμα. Εμείς επιχειρούμε να πείσουμε γι' αυτό. Να σας πω, σε ό,τι αφορά το ευρωπαϊκό, η δική μας τοποθέτηση είναι πάρα πολύ σαφής. Μπορεί να φαίνεται μερικές φορές ότι υπερτονίζουμε σε επίπεδο διατυπώσεων πράγματα. Το κάνουμε συνειδητά όμως, ακριβώς για να τονίσουμε το διακύβευμα. Χρειάζεται ριζική αλλαγή της Ευρώπης. Και δίνω ένα παράδειγμα για να είναι σαφές και να μην μένουμε στους επιθετικούς προσδιορισμούς. Πρέπει να αλλάξουν συνολικά τα κριτήρια σύγκλησης της. Συνολικά. Θα πρέπει να περιληφθεί οπωσδήποτε. Να αφαιρεθούν κάποια, να μην πω τώρα στο τεχνικό μέρος, ο πληθωρισμός, λέω ένα παράδειγμα σε καιρούς ύφεσης, και να περιληφθούν το χαμηλό ποσοστό ανεργίας, οπωσδήποτε, ο υψηλός κατώτατος μισθός, ο καθορισμένος επίσης, και η ενσωμάτωση των γενιών. Κοιτάξτε τι έγινε πριν από λίγους μήνες στην Ευρώπη, γιατί μιλάμε για χρηματοδοτήσεις κτλ. 5 τρισεκατομμύρια τουλάχιστον έχουν απορροφήσει οι τράπεζες για να διασωθούν. Ξέρετε πόσο είναι για τους νέους άνεργους το κονδύλιο που προβλέπετε για τα επόμενα αρκετά χρόνια, έτσι, όχι, 16 δισεκατομμύρια. 5 τρισεκατομμύρια, 16 δισεκατομμύρια, 1 προς 1000 περίπου, 1 προς 300 τόσο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ποιες είναι οι προτεραιότητες αυτές της Ευρώπης. Με αυτές τις προτεραιότητες η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει καμία τύχη και δεν έχει λόγο ύπαρξης, λέω εγώ. Ας πάψει να υπάρχει, αν είναι να υπάρχει γι' αυτό. Αν είναι να κάνει τέτοιου τύπου προσδιορισμούς, ας πούμε, προτεραιοτήτων. Αλλά ξέρετε, σε εμάς υπάρχει και ένα επιπλέον ζήτημα. Εμάς, σε σχέση με την Ευρώπη. Έχουμε τόσες αποκλίσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τόσες αποκλίσεις, έχουμε να καλύψουμε τόσο μεγάλο δρόμο, που ας προσπαθήσουν λίγο αυτοί που είναι πολλοί Ευρωπαίοι να κάνουν αυτή την προσπάθεια και ας επανέλθουν ως πολλοί Ευρωπαίοι. Παράδειγμα, η πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας. Κοιτάξτε την Ευρώπη, κοιτάξτε εδώ. Η κάλυψη ανεργίας. Στην Ελλάδα το 1/10 των ανέργων παίρνει αυτή τη στιγμή. Στη χειρότερη κατάσταση το 1/10 παίρνει κάτι ψευτοεπιδόματα. Θέλετε λοιπόν ευρωπαϊκό πρότυπο? Δεν έχουμε αντίρρηση κάμια. Να μπούμε και εδώ, αν θέλετε, και εθνική συμφωνία. Να γίνουν αυτά λοιπόν. Να προχωρήσουμε σε αυτές τις συγκλήσεις. Δεν έχουμε αυτά όμως. Έχουμε μειώσει τον κατώτατο μισθό στην Ελλάδα. Έχουμε συντριπτικά κατάγματα στην περίθαλψη, στην παιδεία κτλ. Και μιλάμε για καινοτομία, μιλάμε για νέα ανάπτυξη. Μπορεί η διεύρυνση να έπαιξε σημαντικό ρόλο. Και νομίζω ότι είναι πολύ ρεαλιστικά αυτό, αυτά που λέω. Έτσι. Δεν λέω με τους πράγματα του προχωρημένου κομμουνισμού. Μπορεί ωστόσο η διεύρυνση να έπαιξε σημαντικό ρόλο, γιατί ενώ πιο πριν είχαμε να συγκριθούμε με τα παραδοσιακά μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τώρα το έχω ζήσει εγώ αυτό προσωπικά στο εξωτερικό στις Βρυξέλλες, συγκρινόμαστε με μισθούς που ισχύουν στα νέο. Όχι, να αυξηθούν, αυτοί είναι ο στόχος. Πάντως προχθές. Δηλαδή μου λέγανε για τη Βουλγαρία. Αν είναι να γίνουμε Βουλγαρία, να πω μια κουβέντα μόνο, έτσι να σπάσουμε λίγο για τη Δανία. Είχε πλάκα προχθές, το λέω ειρωνικά. Ο Γιούγκερ και ο Σούλτς συζητούσαν και είπαν ως παράδειγμα χαμηλού μισθού στην Ευρώπη τα 1.000 και τα 2.000 ευρώ. Έτσι. Ναι. Δηλαδή, όταν τα ακούει αυτό ένας Έλληνας, μάλλον προφανώς. Καλά, πολλές φορές είναι εφημισμός βέβαια αυτό. Ναι, γιατί στη Γερμανία. Θεωρούν τα 2.000 ευρώ χαμηλό μισθό ο κύριος Γιούγκερ και ο κύριος Σούλτς. Για τον εαυτό είναι σε συγκεκριμένες τάξεις άλλωστε. Ναι. Επομένως είναι λογικό. Θέλω να πω στη Γερμανία ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού είναι στα 400 ευρώ ανασφάλιστα κτλ. Δεν ισχύει. Γι' αυτό έπρεπε να είναι όμως ο κύριος Τσίπρας στο debate. Έτσι, για να παρέμβει εκείνη τη στιγμή και να. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Υπάρχει καλό debate που είναι στα ελληνικά. Που θα μπορεί να μιλήσει ελληνικά. Αυτό είναι στο όριο τώρα της αχρίαστης αγένειας. Γιατί αγένεια? Το αχρίαστη είναι πιο σημαντικό. Να τοποθετηθείτε, ναι, να τοποθετηθείτε. Λοιπόν, το εάν γίναμε ή μας χρησιμοποίησαν ως πειραματόζωο της Ευρώπης, το οφείλουμε στον εαυτό μας. Εμείς περιαγάγαμε τον εαυτό μας σε τέτοια θέση, ώστε να έχουμε την χρία, όπως λέει ο Σολομός και ο Κάλβος,
των Ευρωπαίων. Όταν λέτε εμείς, φαντάζομαι στο εμείς περιλαμβάνεται και η Νέα Δημοκρατία, η οποία άσκησε πολιτική αρκετά μεγάλο διάστημα την τελευταία 20 ετία. Αρκετά. Οι φτωχοί και οι χαμηλοσυνταξιούχοι ήταν σε αυτούς τους εμείς που φταίγανε. Κοιτάξτε, τώρα θα διευρύνουμε τη συζήτηση. Όχι, δεν είναι διευρύνηση, αυτό είναι στένεμα μάλλον. Εγώ θέλω να πάμε σε αυτό το κοινωνικό. Φταίγανε αυτοί. Φταίγανε. Νομίζω ότι αυτοί φταίγαν λιγότερο. Φταίγανε όμως και αυτοί λιγότερο. Δηλαδή, όσοι ανέχθηκαν το πελατειακό κράτος, όσοι κατανάλωσαν παραπάνω από όσο μπορούσαν, και εκεί οι ευθύνες είναι βέβαια και των τραπεζών με την άκρητη δανειοδότηση κλπ. Ήταν συνολικά ένα πρόβλημα. Τώρα, αν θέλουμε να κατανείμουμε, εγώ είπα νωρίτερα, ελπίζω ότι ακούστηκε, ότι την ευθύνη την είχαν οι ηγετικές τάξεις, αλλά και οι αντιπολιτεύσεις οι εκάστοτε με τον τρόπο που άσκησαν το ρόλο τους. Εν πάση περιπτώσει, φτάσαμε εκεί. Η υγεία μας είχε φτάσει, θα έλεγα, σε υψηλά επίπεδα παροχής υπηρεσιών, που τώρα έχουν γυρίσει πίσω. Περισσότερο από όσο θα έπρεπε, υψηλότερα από αυτά που θα έπρεπε. Όχι, ήταν σε ένα επαρκές επίπεδο συγκρίσιμο με την Ευρώπη. Σήμερα έχουν γυρίσει πίσω, ακριβώς γιατί περάσαμε μια σκληρή περίοδο περικοπών και εξυγίανσης. Γιατί το δημοσιονομικό ξεπέρασε αυτό της κοινωνικής πολιτικής. Είναι κάτι το οποίο είναι παροδικό και θα επανέλθει. Και αυτό είναι δεδηλωμένο και είναι και αναμενόμενο. Από εκεί και πέρα, συμφωνώ και εγώ ότι θα πρέπει να αυξηθεί ο κοινοτικός προϋπολογισμός, αυτός που τροφοδοτεί την κοινωνική συνοχή και την σύγκληση των επιμέρους περιοχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί είναι ο αγώνας μας. Είναι λοιπόν στάδιο αγώνα η Ευρωπαϊκή Ένωση από τη στιγμή που πιστέψει κανείς σε αυτή. Η δική μου αντίληψη περί της άποψης που είναι επικρατούσα, είτε δηλώνεται είτε υπενικτικά τοποθετείται από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, της αξιωματικής αντιπολίτευσης σήμερα, είναι ότι υπάρχει ένας τεράστιος ευρωσκεπτικισμός, ο οποίος δεν εκδηλώνεται όμως, και διότι είναι η περίοδος των εκλογών, θα εκδηλωθεί πολύ φοβάμαι μετά, και διότι βλέπει ότι ο κόσμος, παρά τα όσα υπέστη, θέλει την Ευρώπη, θέλει το ευρώ, γιατί εκεί νιώθει μια ασφάλεια. Λοιπόν, άρα η Ευρώπη πράγματι χρειάζεται αλλαγή, να συζητήσουμε με καλοπιστία και με βάση τα διδάγματα του παρελθόντος προς ποια κατεύθυνση πρέπει να είναι η αλλαγή, σίγουρα περισσότερη δημοκρατία, σίγουρα περισσότερη συνοχή και σύγκληση, και από εκεί και πέρα να λάβουμε μέρος και στη συζήτηση για το πού κατευθύνεται η Ευρώπη. Σήμερα έχουμε το πρόβλημα στην Ουκρανία. Η Ουκρανία συνεδέθη πρόσφατα με συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι κάνει η Ευρώπη, θα λειτουργήσει ως ήπια δύναμη που ήταν πάντα με ομόκεντρους κύκλους? Ο πιο στενός είναι η Ευρωζώνη, παραέξω οι χώρες που δεν είναι στο ευρώ. Από εκεί και πέρα μια ζώνη ειρήνης, σταθερότητας, στην οποία να ακτινοβολεί, αν θέλετε, η Ευρώπη και βοηθάει τη σταθερότητα στην περιοχή της, ποια θα είναι αν υπάρξουν γεωγραφικά όρια στην Ευρώπη? Τη Ρωσία θα την έχουμε εντελώς εκτός? Ή τα κράτη τα οποία, το Καζακστάν, ξέρω εγώ, τη Γεωργία ή την Αρμενία, θα συζητήσουμε να τους βάλουμε? Εδώ είναι η γόνιμη συζήτηση για την Ευρώπη, η οποία θα συμπληρώσει βέβαια σε αυτό το μέγα επίπεδο το άλλο το επίπεδο που έχει να κάνει με την εσωτερική δημοκρατία, την οικονομική βιωσιμότητα, τα οικολογικά θέματα που είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Έχω ασχοληθεί και ασχολούμαι και με αυτά στην ακαδημαϊκή μου δράση, αλλά γενικότερα να είμαστε παρόντες στην Ευρώπη με καλοπιστία, και πολύ φοβάμαι ότι από κάποιες πλευρές δεν γίνεται αυτό. Βλέπουμε την Ευρώπη à la carte και δεν τολμάμε να πούμε την αλήθεια. Το θέμα είναι να πούμε την αλήθεια, να πούμε με συγκεκριμένους όρους τι θέλουμε από την Ευρώπη. Και να θυμόμαστε ότι η ελληνική οικονομία δεν είναι πάνω από το 2% της Ευρώπης. Ακριβώς. Έτσι, να δούμε τις δυνατότητές μας να καθορίσουμε την ευρωπαϊκή ατζέντα. Και ενώ ζητάμε την αύξηση του προϋπολογισμού, η συμμετοχή της ελληνικής οικονομίας στον προϋπολογισμό αυτό είναι κάτω από 1%, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά θέσατε πάρα πολλά ερωτήματα, για τα οποία θέλω να ζητήσω την δημοσιογραφική εμπειρία και το ρεπορτάζ του Κώστα Αργυρού. Το πρώτο ερώτημα είναι αν είναι εφικτό τώρα πια, μετά την ψήφισή του, να αυξηθεί ο κοινοτικός προϋπολογισμός τεχνικά. Τεχνικά όχι, θα μπορέσουν να υπάρξουν κάποιες προσθήκες, κάποια έξτρα κονδύλια. Τεχνικά όχι, ο επόμενος πια προϋπολογισμός. Μιλάμε για μετά το 2020. Επταετίας, ναι, αλλά είναι μακρινό βέβαια. Και σε ό,τι αφορά τα υπόλοιπα ερωτήματα που έθεσε ο κ. Καρακοστάνογλου σχετικά με τη θέση της Ευρώπης. Όχι, ο Κώστας Αργυρός, επειδή δουλεύει στις Βρυξέλλες ως δημοσιογράφος, ενδεχομένως κάτι που μου έχει διαφύγει εμένα σε ό,τι αφορά. Όχι, να αξιοποιήσουμε προφανώς τη γνώση. Τα θέματα που θέσατε
είπατε, ως προς τη θέση της Ευρώπης στα ζητήματα της Ρωσίας, της Ουκρανίας κτλ. Μπορούν να αλλάξουν, υπάρχει το περιθώριο να αλλάξουν και μέσα σε αυτή την οικονομική συγκυρία. Νομίζω ότι πρέπει να αλλάξουν. Δηλαδή, είδαμε και στο θέμα της Ουκρανίας ότι και εκεί δεν λειτουργήσε όπως θα έπρεπε η Ευρώπη, έτσι. Είδαμε ότι έφυγαν κάποια στιγμή, να μην πω κρυφά, αλλά έφυγαν Γάλλος, Γερμανός και Πολωνός επί ελληνικής προεδρίας. Πήγαν εκεί στο Κίεβο, έκαναν κάποιες διαπραγματεύσεις, δεν ρωτήθηκε καν η ελληνική προεδρία, πήγε ο κύριος Βενιζέλος εκ των υστέρων, έτσι. Λοιπόν, αυτό δεν είναι η Ευρώπη όπως υποτίθεται ότι πρέπει να λειτουργεί. Οι Τρόικα, πώς το λένε, οι τρεις χώρες, όχι η Τρόικα η οικονομική που έχουμε εδώ, έτσι, οι τρεις προεδρίες. Λοιπόν, πάνω κάτω το ίδιο είναι. Ναι, έτσι, δεν απέχει και πολύ. Μιλάνε πολύ για Ευρώπη, για, πώς το λένε, για κοινή εξωτερική πολιτική. Έβλεπα σήμερα έτσι ένα σχετικό, ένα βαρόμετρο και έβλεπα επίσης και ένα μετρητή του τι κόμμα θες να ψηφίσεις. Βλέπω ότι στη Γερμανία, ας πούμε, συζητιέται. Έβλεπα εγώ το γερμανικό, ναι, που έλεγε, ας πούμε, είχε αυτό το ερώτημα. Πάντως, με την ευκαιρία να πούμε ότι την προηγούμενη εβδομάδα άρχισε να λειτουργεί του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου το εργαλείο, το EU Vox, το οποίο έχει αρκετό ενδιαφέρον και καλό θα ήταν, μια που μιλάμε για ευρωεκλογές, οι ψηφοφόροι ενδεχομένως να το συμβουλευτούν. Είναι σύμβουλος ψήφου. Μαθαίνεις έτσι λίγο, ναι, θέσεις των κομμάτων και πού ακριβώς τοποθετείς εσύ ανάλογα με τις απαντήσεις στις ερωτήσεις που δίνεις. Εμείς λοιπόν λέμε ότι είμαστε υπέρ του ευρώ, εμείς λέμε λοιπόν ότι θέλουμε καλύτερο έλεγχο στις χρηματοπιστωτικές αγορές, λέμε ότι είμαστε υπέρ του φόρου στις χρηματοπιστωτικές συναλλαγές που το έχει υποσχεθεί πολλές φορές και δεν το έχει κάνει. Λέμε ότι είμαστε υπέρ των ευρωομολόγων που μάλιστα τώρα και ο κύριος Γιούνκερ ξαφνικά, ενώ μέχρι πρώτη τα απέρριπτε, τώρα προχθές τα άφησε ανοιχτό το θέμα. Ήταν από τα πράγματα που μου έκανε εντύπωση. Λέμε ότι θέλουμε να περιορίσουμε πολύ τον ρόλο των λόμπι. Μάλιστα, εγώ έχω υπογράψει και μια σχετική έτσι, δεσμευτική διακήρυξη που διακινεί μια μη κυβερνητική οργάνωση. Το θεωρώ πολύ σημαντικό, επειδή ακριβώς έχω δει πως κάποιες φορές έχουν αλλάξει αποφάσεις μετά από τις παρεμβάσεις των λόμπι. Και επειδή έχω ακούσει και τρελές ιστορίες για το πώς κάποιοι ευρωβουλευτές τέλος πάντων διατηρούν σχέσεις με συγκεκριμένα λόμπι μεγάλα, τραπεζικά, βιομηχανικά. Ίσως το πιο κλασικό παράδειγμα ήταν αυτοί που συνελήφθησαν, πιάστηκαν στα πράσα όταν έκαναν οι Times του Λονδίνου ένα σχετικό ρεπορτάζ, τους πρότειναν 100.000 και ο ένας καμάρωνε ότι το έχει ξανακάνει. Λοιπόν, είναι θέματα αυτά πολύ πρακτικά που εμείς λέμε ότι πρέπει να αλλάξουν. Φαντάζομαι όλοι και εδώ στο τραπέζι αλλά και πολλοί Έλληνες ευρωβουλευτές θα συμφωνούν. Εγώ επιμένω ότι οι Έλληνες ευρωβουλευτές πρέπει σε κάποια ζητήματα να έχουν κοινές θέσεις. Εγώ η εμπειρία μου είναι ότι παλιότερα, επειδή ο κύριος Βαλερής έχει μια ευαισθησία με τα εθνικά θέματα, εγώ θεωρώ ότι παλιότερα τα υπερασπιζόμασταν καλύτερα τα εθνικά θέματα. Σε ψηφοφορίες κρίσιμες μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο πετυχαίναμε καλύτερα αποτελέσματα. Αλλά εδώ δεν μπορώ να μη σημειώσω ότι η Νέα Δημοκρατία που εμφανίζεται ως το καθαρά ευρωπαϊκό κόμμα, βγήκε η κυρία Γιαννάκου και είπε ότι ο κύριος Σαμαράς 1,5 χρόνο δεν είχε μιλήσει, δεν τους είχε πάρει ούτε ένα τηλέφωνο. Αυτό δείχνει λίγο πώς βλέπουμε την Ευρώπη. Έτσι. Και ήταν και μάλιστα και ευρωβουλευτής ο ίδιος ο Πρωθυπουργός κάποτε. Λοιπόν, πιστεύω λοιπόν ότι υπάρχουν δυνατότητες και μπορούμε να πετύχουμε πράγματα. Εμείς δεν την απορρίπτουμε την Ευρώπη. Δεν είναι εύκολο. Έτσι, και υπάρχουν και νοοτροπίες, υπάρχουν και καταστάσεις που έχουν παγιωθεί. Αλλά πιστεύω μπορούμε να αλλάξουμε. Δηλαδή, ευτυχώς δεν είπε ότι θα πεθάνουμε εδώ ο κύριος Βαλερής. Έτσι, θέλω να είμαι λίγο αισιόδοξος. Πρέπει να δώσουμε και κάποια προοπτική στον κόσμο, κάποια ελπίδα στον κόσμο ότι δεν είναι όλα μάταια. Κάτι πρέπει να γίνει, κάτι μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει, κύριε Βαλερή? Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, κυρία. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτά τα ευχολόγια και εμένα μου αρέσουν και θα αρέσουν σε οποιοδήποτε άνθρωπο τα ακούει. Αλλά είναι γνωστό ότι τα κονδύλια είναι συγκεκριμένα. Όταν θα αλλάξουν από προπολογισμούς των κρατών. Λέτε για μένα ευχολόγιο. Εγώ αυτό που είπα δεν απαιτούν κονδύλια. Το να δεσμευτείτε ότι δεν θα συνεργαστείτε με λόμπι δεν θέλει κονδύλια. Ασφαλώς. Γιατί είπατε, εννοείται με ένα ευχολόγιο. Όχι, ασφαλώς. Δεν καταλάβατε. Απλώς. Τώρα πρέπει να πείτε ποιον εννοείτε. Ναι, όχι. Για να ακούσετε και την απάντηση. Εμείς θέλουμε, ας πούμε, η Ευρώπη να κάνει εκείνο, να κάνει τα άλλο. Φυσικά τα θέλουμε όλοι. Θα τα κάνει όμως. Μα είναι μαθηματικά σίγουρο ότι δεν θα τα κάνει. Μέχρι το 2020 που αναμένονται να γίνουν κάποιες αλλαγές και στα χρήματα που θα λάβει η Ελλάδα,
Θα υπάρχουν όμως Έλληνες οι οποίοι θα είναι σε θέση. Αυτό είναι καταστροφικό. Όταν εγώ, ας πούμε, βλέπω την κατάσταση που χειροτερεύει και από την άλλη μεριά λέω η Ευρώπη μας βοηθάει, αφού μας βοηθάει, εμείς γιατί δεν πάμε μπροστά? Εγώ σήμερα είδα και με έπιασε θλίψη να βλέπω ανθρώπους να περιμένουν να πάρουν μια σακούλα από τρόφιμα. Λέω, αυτή είναι η Ελλάδα, εμείς που θέλουμε. Τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή? Η Ευρώπη κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Από μια μεριά κοιτάει όμως και τα δικά της συμφέροντα. Εμείς λοιπόν πρώτα θα κοιτάξουμε τα δικά μας συμφέροντα, να μπορέσουμε να ανακάμψουμε, να μην βλέπουμε αυτές τις εικόνες κυριολεκτικά. Με ποιο τρόπο μπορεί να γίνει αυτό, κύριε Βαλερή, πώς μπορούμε να ανακάμψουμε? Δεν ξέρω πώς θα το κάνουμε, αλλά πρέπει να γίνει. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα προσπαθήσουν, όπως κάνουν και σε εθνικό επίπεδο, να μάχονται και να δώσουν μια φωνή ακόμη και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αν μπορέσουν να το κάνουν. Θέλουν να το κάνουν και τα άλλα κόμματα, γιατί πρέπει να το κάνουν. Δεν μπορεί αυτή η κατάσταση να συνεχιστεί. Είμαστε σε μια κατάσταση. Εγώ είμαι ένας ιδιώτης γιατρός. Κάθε μέρα βλέπω σε μια κατάσταση που με πιάνει θλίψη. Δηλαδή να έρχονται άνθρωποι να παρακαλάνε να μην πληρώσουν τη συμμετοχή τους που είναι 2 ευρώ ή 1 ευρώ. Ή να καταλήγουν σε εκκλησίες, και ο κύριος Καρακοστάνογλου ξέρει, που ασχολείται και με τα εκκλησιαστικά, ότι καταλήγουν σε εκκλησίες για να πάρουν ένα κομμάτι ψωμί ή μια σακούλα ντομάτες. Τι είναι αυτά τα πράγματα, πώς είναι δυνατόν? Θλίβομαι και λέμε, αυτή είναι η Ευρώπη της αλληλεγγύης. Κάντε κάτι. Αν δεν κάνουν αυτοί, ας τους μπρώξουμε εμείς να κάνουν κάτι. Μα πρέπει να γίνει. Είναι δηλαδή κραυγή αγωνίας. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες φωνάζουν, κάντε κάτι. Το θέμα είναι να προτείνουμε και λύσεις πώς μπορεί να γίνει αυτό, κύριε Βαλερή, και θέλω να ρωτήσω τον κύριο Καρακοστάνογλου αν νιώθει έντονο αυτό το βάρος της εικόνας που περιέγραψε ο κύριος Βαλερής στην πλάτη του, τώρα που ως εκπρόσωπος της κυβερνητικής πλειοψηφίας διεκδικεί τον σταυρό, την ψήφο των Ελλήνων. Φυσικά, δεν ζω σε άλλη χώρα. Η περίοδος που περάσαμε ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Χάσαμε το 25% του εθνικού εισοδήματος. Θα χάσουμε κι άλλο? Νομίζω πως όχι. Μπαίνω και εγώ στον πειρασμό και μπαίνω σε αυτή τη συζήτηση, αλλά θέλω να μου πείτε αν ακολουθεί καινούριο μνημόνιο, γιατί είναι και αυτή... Οι εξημών δημοσιογράφοι γνωρίζετε περισσότερο. Ότι έχει διαψευστεί πολλές φορές από τον Πρωθυπουργό. Όχι, ότι κατετέθη το μεσοπρόθεσμα. Ναι. Και αυτό δεν προβλέπει νέα μέτρα. Και είναι επανειλημμένες οι διακηρύξεις στο υψηλότερο επίπεδο. Δεν θα υπάρξει νέο μνημόνιο. Ο ΣΥΡΙΖΑ ωστόσο λέει ότι ακόμα και αυτό είναι τέχνασμα. Από αυτά που ήδη έχουν αποφασιστεί και προφανώς αφορούν ενδεχομένως κάποια άλλα δυσμενή μέτρα τα οποία θα κλιμακωθούν το επόμενο διάστημα, αλλά είναι ήδη αποφασισμένα αυτά και μετρημένα. Προφανώς και υπάρχουν και νεόπτωχοι και η κοινωνία μας δεν είναι στην καλύτερη κατάστασή της. Αλλά επαναλαμβάνω, κάναμε λάθη, σπαταλήσαμε, διαχειριστήκαμε όχι με ορθό τρόπο και φτάσαμε σε ένα επίπεδο. Προφανώς και μέσα από την διαδικασία των αγορών κάποιοι στην Ευρώπη και στη χώρα αυτή προφανώς κέρδισαν από αυτή τη δυσπραγία. Έτσι, αυτό είναι δεδομένο. Να σας πω όμως ότι και στο Παρίσι υπάρχουν κλωσάρ και φτωχοί. Πολύ. Και από την άλλη πλευρά να πω το εξής, ότι έχοντας ζήσει σε χώρες της Ανατολικής Ευρώπης σε διπλωματικές αποστολές, είδα πως η μετάβαση, δύσκολη μετάβαση, κοπιώδης και χρονοβόρα της Ανατολικής Ευρώπης προς τη δημοκρατία και την οικονομία της αγοράς συνοδεύθηκε από πλήρη κατάρρευση. Μια κατάρρευση βέβαια η οποία προήλθε και από την αποτυχία του προηγούμενου οικονομικο-κοινωνικού συστήματος. Εκεί τα πράγματα ήταν πολύ χειρότερα. Έχω ζήσει και τα έχω δει. Εμείς ξεκινήσαμε ίσως από υψηλότερη βάση και γι' αυτό και η σημερινή μας κατάσταση είναι αρκετά καλύτερη. Φυσικά είμαστε σε ένα σημείο από το οποίο πρέπει να φύγουμε το ταχύτερο και αυτό θα έρθει με την ανάπτυξη. Προτιμώ αντί να βγει ευρωομόλογο να μην χρειαστεί, επειδή οι ρυθμοί του 3% θα έρθουν και θα γίνει και 6 και 7% αργότερα, θα θυμηθούμε δεκαετίες του 60 κλπ. Όπου το αναπτυξιακό πρόσημο θα μπορέσει να αναπληρώσει αυτά τα χαμένα. Και να καταλήξω λίγο, μία κουβέντα ακόμη σας παρακαλώ. Μετανάστες, εργάτες βέβαια, έτσι. Προφανώς και τότε το ζήσαμε σε άλλο επίπεδο, τώρα έχουμε ίσως τους επιστήμονες. Τέτοια νούμερα στην Ευρώπη δεν υπάρχουν, κύριε Καρακοστάνογλου. Μα η Ευρώπη δεν πέρασε. Και εδώ αυτό να πω. Όχι 6 και 7. Κατηγορούμε συνολικά την Ευρώπη. Δεκαετίες δεν υπάρχουν. Κατηγορούμε συνολικά την Ευρώπη, αλλά δεν ήταν όλες οι χώρες αυτού του κακού καπιταλισμού. Μην δίνουμε και ψεύτικες ελπίδες. 6 και 7 αριθμός ανάπτυξης. Όχι, το είπα αυτό για όνομα. Σε καμία... Πριν έρθω στη συζήτηση αυτή, έβλεπα στα δελτία ειδήσεων
ότι υπάρχει μια πρόβλεψη από το 0,6 που θα είναι φέτος να πάμε στο 3 τα επόμενα 2 ή 3 χρόνια και σιγά σιγά αυτό να κλιμακωθεί. Ελπίζουμε. Και ελπίζουμε να μην διαψευστεί, γιατί υπάρχει πάντα και η αντίθετη άποψη. Αλλά όταν χώρες όπως η Σλοβακία μας δάνειζαν με επιτόκιο πολύ χαμηλότερο από αυτό που οι ίδιες δανειζόντουσαν, το παράδειγμα έχει ξαναϋποθεί και προφανώς το έχετε ακούσει, κάπου πρέπει να δούμε ότι αυτή είναι η αρρωγή και η σύγκληση και η συνοχή σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα. Θέλω να σας ζητήσω, επειδή τελειώνει ο χρόνος της εκπομπής και θα πρέπει αυτός να είναι ο τελευταίος γύρος τοποθετήσεων, κύριε Λάσκο, να με βοηθήσετε να κλείσουμε αισιόδοξα. Και ως αισιόδοξα εννοώ το ότι ο πολίτης πρέπει να σταματήσει να έχει γυρισμένη την πλάτη του στην Ευρώπη και πόσο ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την κατεύθυνση. Ως η κατεξοχήν ευρωπαϊκή δύναμη στη χώρα. Μάλιστα. Ως η κατεξοχήν διεθνιστική δύναμη στη χώρα. Η υπερψήφιση του ΣΥΡΙΖΑ, η υπερψήφιση της ριζοσπαστικής αριστεράς είναι ψήφος διεθνιστική, είναι ψήφος ευρωπαϊκή. Αλλά μιας Ευρώπης που αξίζει τον κόπο να υπάρχει. Κοιτάξτε λίγο να δείτε εδώ. Υπόθηκε προηγούμενα ότι ο κόσμος στην Ελλάδα θέλει πολύ την Ευρώπη και το ευρώ. Ο κόσμος στην Ελλάδα κάνει το εξής, να είμαστε ειλικρινείς. Επειδή διαχέεται από τα ιδιωτικά μέσα φόβος, ζόφος, τρόμος για οποιαδήποτε άλλη επιλογή, είναι πάρα πολύ λογικό να φοβάται τι θα μπορούσε να συμβεί. Αυτό είναι και μόνο. Μιλάμε με ανθρώπους μεταξύ μας τώρα, έτσι, αφήστε τα βαρόμετρα κτλ. Ο κόσμος δεν αγαπάει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο κόσμος στη μεγάλη του πλειοψηφία. Την Ευρώπη ως γεωγραφικό χώρο, ναι, και ως ιστορία γενικώς. Όχι με όλες τις διαστάσεις. Από εδώ ξεκίνησαν και 2 παγκόσμιοι πόλεμοι. Δεν έχει μόνο καλά η Ευρώπη. Δεν έχει μόνο καλά. Δεν εννοώ αυτή. Λέω το εξής. Την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν την αγαπάει όπως είναι, την υφίσταται. Δεν έχει καθόλου την αίσθηση ότι στηρίχθηκε αυτά τα χρόνια. Να μην λέμε ότι εμείς δεν πήγαμε πολύ χαμηλά. Νομίζω ότι υπάρχει. Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω. Υπάρχει ένας όρος κατάλληλος εδώ από τη λογοτεχνία, αλλά δεν θα τον χρησιμοποιήσω γιατί είναι βαρύς. Όταν λέμε ότι εμείς υποστήκαμε λιγότερα από ό,τι άλλοι, μιλάμε από τη θέση του καθηγητή πανεπιστημίου, από τη θέση του ανθρώπου που έχει ακόμα δουλειά. Αν ρωτήσουμε ένα πολύ μεγάλο τμήμα του ελληνικού πληθυσμού, δεν έχει καθόλου την ίδια άποψη. Και κάνει πάρα πολύ καλά που δεν έχει την ίδια άποψη. Πρέπει αυτός ο κόσμος, αυτό το τμήμα του πληθυσμού να εμπιστευτεί την Ευρώπη, ωστόσο. Κατεξοχήν αυτός ο κόσμος πρέπει να έρθει στις εκλογές. Κατεξοχήν αυτός ο κόσμος με βάση τα συμφέροντά του, της δικής του ομάδας τα συμφέροντα, να κάνει τις επιλογές. Και οι επιλογές δεν μπορεί παρά να είναι αριστερές, κατά τη γνώμη μου, σε αυτή την περίπτωση. Αυτές οι ομάδες, τα συμφέροντά τους τα βλέπουν να εκπροσωπούνται, πρέπει να δουν να εκπροσωπούνται από τη ριζοσπαστική αριστερά. Από αυτήν την άποψη υπάρχουν πάρα πολλές ελπίδες μπροστά. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι η απαρχή μεταβολών και αλλαγής συσχετισμών σε ολόκληρη την Ευρώπη. Κύριε Καρακοστάνογλου, θα ήθελα να κλείσετε αυτή την εκπομπή, φυσικά απαντώντας στο αν η αριστερή επιλογή είναι η καλύτερη επιλογή σε αυτές τις εκλογές. Όχι, δεν είναι, διότι είναι μια αμφίσιμη επιλογή στην καλύτερη περίπτωση, να μην πω ευρωσκεπτικιστική. Και αυτό το δείχνουν. Δεν μας ταιριάζει. Ας πούμε, ας τον εγκαταλείψω. Οι ευρωσκεπτικιστές είναι έτσι Λεπέν. Η γνώμη μου είναι ότι το ότι ταυτίζεται τον διεθνισμό, για τον οποίο βέβαια ο Λένιν είπε κάποτε ότι θα βασιστεί και βασίζεται στον πραγματικό πατριωτισμό, δηλαδή στην εθνική συνείδηση. Εγώ δεν νομίζω ότι ο διεθνισμός όπως τον βιώσαμε στο επίπεδο του υπαρκτού σοσιαλισμού κλπ. Μπορεί να ταυτιστεί με το ευρωπαϊκό ιδεώδες. Καμία σχέση. Δεν θα μου αποδίδετε τέτοια. Καμία σχέση. Όχι. Είμαι αντίπαλος αυτού του πράγματος. Δεν ξέρω αν εσείς διαδηλώνατε την εποχή που ο Γιαροζέλσκι έκανε πραξικόπημα στην Πολωνία. Εγώ ήμουν διαδηλωτής έξω από συγκεκριμένα γραφεία. Άρα, όταν λέτε διεθνισμό, εννοείται κάτι άλλο από αυτό που κρατεί ως ιστορικός όρος. Κάτι πολύ μαρξιστικό, αν θέλετε έτσι να το πω, που δεν έχει καμία σχέση με αυτές τις χώρες. Καμία απολύτως σχέση. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εγώ που νιώθω ότι είμαι ευρωπαϊστής εδώ και μερικές δεκαετίες και νιώθω ότι είμαι και δημοκράτης, πιστεύω ότι με τις ατεκμηρίωτες και ουτοπικές πολιτικές, τις οποίες βρισκόμενοι μακρά από την άσκηση εξουσίας τοποθετήστε σήμερα απέναντι στην οικονομική κρίση στην Ελλάδα και κατά συνέπεια απέναντι στις αλλαγές που πρέπει να γίνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, βάζετε σε ένα τεράστιο ρίσκο τον ελληνικό λαό αν σας ψηφίσει. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ψηφίσει τις φιλοευρωπαϊκές δυνάμεις, να ασκήσει τη δέουσα κριτική, να ζητήσει συγκεκριμένες τοποθετήσεις για το πώς πρέπει να πορευτεί η Ευρώπη και μέσα από αυτές να ξαναφρεσκάρει
το ευρωπαϊκό εγχείρημα, το οποίο για μένα πρέπει να συνεχίσει και που οι χώρες της Ανατολικής Ευρώπης που μπήκαν πρόσφατα στην Ευρώπη και έχουν ακόμα χαμηλά μεροκάματα της τάξης των 200 και 300 ευρώ, επιμένουν και σε υψηλά ποσοστά, παρά το ότι υφίστανται, δουλεύουν και προσπαθούν μέσα από την παραγωγικότητα να φτάσουν τις ψηλές χώρες. Εκεί όμως χρειάζεται να λειτουργήσει, επαναλαμβάνω, η αρρωγή, η συνοχή και η σύγκληση. Μάλιστα. Και γι' αυτό πρέπει να αγωνιστούμε όλοι μαζί στο επόμενο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Κύριε Βαλερή, οι ανεξάρτητοι Έλληνες είναι φιλοευρωπαϊκή κατεξοχήν δύναμη. Βεβαίως, αλίμονο. Φυσικά. Αλλά παρόλα αυτά, επαναλαμβάνω ότι πρωτίστως μας ενδιαφέρει ο άνθρωπος και η Ελλάδα σαν κράτος έθνος ισότιμο. Καλό λοιπόν, όπως και οι προηγούμενοι προλαλήσαντες, καλό λοιπόν τους φίλους μας που μας ακούνε, πρώτον να θυμηθούν ότι εκτός από τους μισθούς των ανατολικών κρατών υπάρχουν και οι μισθοί του Πακιστάν και της Ινδίας. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να καταλήξουν και στα 100 ευρώ. Άρα λοιπόν υπάρχουν τέτοιες πιθανότητες. Ας θυμηθούν λοιπόν οι φίλοι μας ότι ποιοι τους φέραν σε αυτή την κατάσταση και ας κάνουν ένα επιμερισμό. Λένε ποιοι μας φέραν, υπάρχει να μας πάνε πιο κάτω. Γι' αυτό λοιπόν εγώ καλώ όλους τους εθνικά σκεπτόμενους ότι για τον άνθρωπο και για τα εθνικά μας θέματα να υπερψηφίσουν το ψηφοδέλτιο των ανεξάρτητων Ελλήνων. Και να δείτε ότι εμείς δεν θα σας προδώσουμε ποτέ. Θα είμαστε πάντοτε δίπλα σας. Κλείνω με τον Κώστα Αργυρό. Συγχωρήστε με, δεν είναι κάποια προτίμηση. Εκτός από φιλοξενούμενος από την Αθήνα. Εκτός αν πει κάτι που χρειάζεται να... Όχι. Ήθελα να κλείσω προσπαθώντας να εκμεύσω την είδηση. Αν αποφάσισε τελικά το ποτάμι σε ποια ευρωομάδα θα ενταχθεί. Γιατί, επιτρέψτε μου, για να επιλέξει κάποιος ένα κόμμα, θα πρέπει να ξέρει και πού το στέλνει. Ναι. Δεν θέλω να πολυλογήσω. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί είμαι φιλοξενούμενος, αλλά είμαι και εγώ μισός Μακεδόνας από τη μεριά της μητέρας μου και χαίρομαι κάθε φορά που είμαι στη Μακεδονία. Να σας βλέπουμε πιο συχνά. Βεβαίως. Το λέω αυτό απλά γιατί εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος αγαπάει την Ευρώπη. Η νέα γενιά, εγώ αυτό που καταλαβαίνω ως Ευρώπη είναι ότι ο νέος σηκώνεται από το Παρίσι και λέει απόψε θα πάρω το τρένο και θα πάω στις Βρυξέλλες ή θα πάω στη Βενετία. Αυτό εννοώ Ευρώπη, να ταξιδεύουν. Εντάξει, υπάρχουν νέα παιδιά που με το Εράσμους γνώρισαν άλλες χώρες, αυτή την Ευρώπη εννοούμε, δεν εννοούμε ούτε τους γραφειοκράτες ούτε τους τραπεζίτες, έτσι. Τώρα, σε ό,τι αφορά το θέμα που ρωτάτε, επειδή μας το ρωτάνε συνεχώς, θα έρθει και ο Σταύρος Θεοδωράκης εδώ. Θα το ρωτήσουμε και στον κύριο Θεοδωράκη οπωσδήποτε. Εγώ περίμενα να ακούσω λίγο κάποια πράγματα και από τα debate. Ξέρετε ότι μιλήσαμε με κάποιες ομάδες, με σοσιαλδημοκράτες, φιλελεύθερους και πράσινους. Επειδή είμαστε ένα πολύ καινούριο κόμμα από το οποίο έχει αρκετούς ανθρώπους μέσα που δεν έχουν ούτε καμία κομματική ένταξη ή έχουν κάποιες προτιμήσεις, θεωρώ ότι πρέπει να είναι μια ανοιχτή διαδικασία ακόμα αυτή. Αυτό είναι το πρόβλημα, ξέρετε, το ότι δεν υπάρχει κομματική ένταξη στο ψηφοδέλτιο. Δεν μπορούμε καν να υποθέσουμε που θα καταλήξετε, γιατί οι ομάδες με τις οποίες μιλήσατε θα πρέπει να παραδεχτείτε ότι έχουν αποστάσεις στην πολιτική μεταξύ τους. Όχι και πολύ μεγάλες. Ο κύριος Λάσκος θεωρεί ότι δεν έχουν καμία μάλλον, αλλά... Πρέπει να ορκείτε στους ψηφοφόρους σας, στους μελλοντικούς. Κοιτάξτε, μην με προκαλείτε με αυτό το θέμα, ειδικά εσείς, γιατί εγώ θα είχα ένα πρόβλημα να πάρω στο ψηφοδέλτιό μου κάποιους που πριν από 2 χρόνια ήταν λαός. Είναι ακόμα στην ομάδα Ελευθερίας και Δημοκρατίας. Το κάνατε όμως ως Νέα Δημοκρατία. Άρα εκεί δεν σας πείραζε τόσο η ομάδα. Έτσι. Η ομάδα της κυρίας Τζαβέλα δεν σας πείραξε που είναι στην Ελευθερία και Δημοκρατία μαζί με τον Νάιτσελ Φάρατς, μαζί με τη Λέγκα του Βορρά, μαζί με τους αληθινούς πατριώτες της Φιλανδίας και όλους αυτούς που κατά καιρούς έχουν μιλήσει με τα χειρότερα λόγια. Και όσο και αν είχε ελευθερία μες στην ομάδα της, το να εντάσσεται σε μια ομάδα αφού το θεωρείτε τόσο σημαντικό, θα πρέπει να το έχετε δώσει σημασία και εσείς. Μιλάμε για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και όχι με όρους Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ακριβώς. Και εκεί δεν ψηφίζουμε μονοκούκι. Σε όλα ναι μέσα σε 10 λεπτά. Εκεί δεν είσαι υποχρεωμένος να ψηφίσεις ό,τι λέει η ομάδα σου. Το να είσαι σε μια ομάδα έχει και κάποια τεχνικά πλεονεκτήματα, δεν είναι, ξέρω εγώ, ένα ιδεολογικό κλουβί. Εμείς δεν θέλουμε να μπούμε ούτε κάτω από φτερούγες, ούτε από κάτω από κλουβιά. Εγώ έχω προτείνει ότι θα γίνει μια δημοκρατική διαδικασία και μεταξύ των υποψηφίων να πούμε πού θέλουμε να ενταχθούμε.
Αλλά ακόμα έχουμε 22, όχι 25, 24 Άρα μέρες στις άρα εκλογές. Δεν μπορώ να βγάλω τώρα εγώ εδώ την απόφαση μέσα στο στούντιο του TV100. Ήλπιζα. Σε κάθε περίπτωση θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, καλό μήνα για μία ακόμη φορά να ευχηθώ. Είναι ένας μήνας εκλογών, ένας μήνας εξαιρετικά ενδιαφέρον. Καλό σας βράδυ και μην ξεχνάτε, η Δημοτική Τηλεόραση δεσμεύεται να παρουσιάσει όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους που διεκδικούν τον δικό σας σταυρό για το Ευρωκοινοβούλιο.